πνεύματος. Βασιλεύ ουράνιε, παράδειγμα, το πνεύμα της αληθείας, του πανταχού παρόν και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν, και καθάρισον εμάς από πάση κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Ευλογήτως η Χριστέ ο Θεός ημών, ο Πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίον, και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας, φιλάνθρωπε δόξα σοι. Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί αδελφοί και αδελφές, καλώς ήρθατε στην σημερινή εκδήλωση της Αγίας Εμέλειας. Ευχαριστούμε τον Πανάγαθο που μας αξίωσε. Σας ευχαριστώ όλους και όλες που αφήσατε τις εργασίες και τις οικογένειές σας και ήρθαμε να μάθουμε όλοι κάποια πράγματα που ίσως τα αντιλαμβανόμαστε, αλλά για μένα προσωπικά είναι πολύ δύσκολο να τα εκφράσω με λέξεις. Πώς μπορεί να συνδέεται ένας αντιεκλητικός σύλλογος με τις έμφυλες ταυτότητες, αυτά και τα δύο μαζί, με τις έμφυλες ταυτότητες, αυτά και τα δύο μαζί με τις νέες εντός εισαγωγικών ταυτότητες που προωθεί τους τελευταίους μήνες η παρούσα κυβερνητική τάξη. Πώς συνδέονται όλα αυτά? Νομίζω ότι δεν υπάρχει άνθρωπος να μην κατανοεί ότι στην ουσία είναι ένα πράγμα. Αλλά δεν ξέρω, εγώ δεν μπορώ να το εκφράσω με λέξεις και φαντάζομαι και οι περισσότεροι. Θέλω να σας πω πολλά και να σας κουράσω, αλλά για να μην μισήσετε, θα αφήσω τον αγαπητό αδελφό και φίλο του Δήμου του Θανάσουλα να σας κουράσει αυτός. Μετά θα φύγει, άμα το μισήσετε δεν πειράζει. Για τον ομιλητή μας σήμερα δεν νομίζω ότι χρειάζεται να σας πω τίποτα απολύτως, καθώς όμως θεωρώ ότι δεν υπάρχει άνθρωπος ούτε στους φίλους ούτε στους εχθρούς που να μην ξέρει τα πάντα. Δήμο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που άφησε την οικογένεια για μας. Καλή δύναμη. Ευχαριστώ πολύ, Βασίλη. Σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, γιατί με αρκετούς από εσάς πια συνδεόμαστε και φιλικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Καλή χρονιά κιόλας, καλή φώτιση να έχουμε. Είναι πολλές οι προκλήσεις, δεν είναι μόνο αυτές, είναι πολλά τα θέματα, αλλά επειδή πρέπει ήδη, είναι πολλά αυτά που πρέπει να χωρέσουμε σε μια βραδιά απόψε, επιλέξαμε έτσι σαν πιο τρέχοντα και σαν πιο, θα πω, ως θέματα στα οποία η προπαγάνδα των συστημικών μέσων υπήρξε αδυσόπιτη και η παραπληροφόρηση. Οπότε θεωρήσαμε ότι καλό θα ήταν να αναδείξουμε τουλάχιστον σήμερα αυτά τα τρία στοιχεία, τα οποία είναι η γάμη των ομοφυλοφίλων, η δυνατότητα τεκνοθυσίας, το αίτημα άκουσα για τεκνοθυσία, και η συνεχεία και το ζήτημα, ένα ζήτημα που θα μας ήδη ξεκίνησε να μας απασχολεί από το καλοκαίρι και πρόκειται να ενταθεί μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα, και το οποίο είναι οι ταυτότητες. Εγώ θα μπορούσα να σας πω ότι οι μεγάλες προκλήσεις ανθρωπότητας αυτή τη στιγμή είναι σαφέστατα το ζήτημα της τεχνητής νοημοσύνης, ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο θα το βρούμε μπροστά μας. Απλά νιώθω ότι ακόμη στην Ελλάδα πολλοί άνθρωποι δεν μπορούν να αντιληφθούν τι αφορά. Είναι η κατάργηση των μετρητών. Θα επενδυθούμε κάποια πράγματα στο θέμα των ταυτοτήτων και τι σημαίνει αυτό για τις ελευθερίες μας σαν πολίτες. Έχει να κάνει με την επιστημιστική κρίση που μας περιμένει. Είναι πολλά ακόμη τα θέματα, με τα ζητήματα της παιδείας για παράδειγμα, αλλά σήμερα όμως θα περιοριστούμε σε αυτά. Σας λέω από τώρα
η πρόθεσή μου είναι να μην χρησιμοποιώ, αν και δικηγόρους, νομικούς όρους. Δηλαδή να τα κάνω όσο πιο απλά γίνεται τα πράγματα. Εάν θέλετε οποιαδήποτε απορία, οποιαδήποτε διευκρίνηση, θα χαρώ στη διάθεσή σας. Στο τέλος της παρουσίασης θα χαρώ πάρα πολύ να υπάρχει χρόνος έτσι και να μπορέσουμε να κάνουμε κουβέντες. Απλά, αν γινόταν, κρατήστε λίγο τις σημειώσεις σας, θυμηθείτε λίγο τι θέλετε να ρωτήσετε για να μην διακόπτουμε λίγο έτσι και τον ηρμό. Δηλαδή, θα προσπαθήσω να τελειώσω έτσι όσο πιο σύντομα γίνεται. Λοιπόν, αυτά με τον πρόλογο. Θα ξεκινήσουμε με το ζήτημα που αφορά την οικογένεια όπως τη γνωρίζουμε, γιατί αυτό είναι, κατά πόσο μια ομοφυλοφιλική σχέση μπορεί να χαρακτηριστεί ως οικογένεια και κατά πόσο αυτή η ομοφυλοφιλική σχέση έχει τη δυνατότητα και το δικαίωμα να προχωρήσει με συνεχεία και στο να αναθρέψει και παιδιά. Άρα λοιπόν αυτό που τίθεται εν αμφιβόλο αυτή τη στιγμή είναι το ζήτημα της οικογένειας. Το πόσο σημαντική είναι η οικογένεια νομίζω δεν χρειάζεται να κάνω κάποιο πρόλογο. Μία φράση αρκεί του Αγίου Παϊσίου: αν σβήσει η οικογένεια, θα σβήσει ο κόσμος. Και είμαστε σε αυτή την τόσο χρήσιμη στιγμή, όπου κινδυνεύει να σβήσει ο κόσμος. Δεν είμαστε εδώ να κουνήσουμε το δάχτυλο. Όλοι έχουμε πάθει. Όλοι έχουμε πάθει, όλοι έχουμε τους πειρασμούς μας, τους προσωπικούς μας δαίμονες που μας κυνηγάνε. Δεν θα καθίσουμε να τα ζυγίσουμε ποιο πάθος είναι πιο θανάσιμο και ποιο είναι πιο μαλακό και ποιοι είναι περισσότερο μαρτυροί ή λιγότεροι. Όλοι είμαστε. Το πρόβλημα είναι όμως ότι κανείς από εμάς που έχει αυτά τα πάθη δεν, ή τουλάχιστον δεν θα έπρεπε, να βγει να ζητήσει το πάθος του αυτό να νομιμοποιηθεί. Εντάξει. Θα ξεκινήσουμε καταρχήν ότι δεν θα μιλήσω πνευματικά. Εντάξει, άμα μιλήσουμε για πατέρες της Εκκλησίας, δεν χρειάζεται να μιλήσω τι λέει ο Άγιος Ιωάννης Χρυσόστομος και πώς τα καταδικάζει ως πάθος και ως την ομοφυλοφιλία αυτή τη σχέση. Θα μιλήσω σε κοσμικούς και μάλιστα έτσι αριστούς κιόλας στους κοσμικούς επιστήμονες. Ξεκινήσω από τον Φρόιντ, ο οποίος στη λίστα των διαστροφών κατατάσσει και την ομοφυλοφιλία. Ίσως να μην γνωρίζετε ότι η ομοφυλοφιλία μέχρι πολύ πρόσφατα ήταν καταχωρημένη ως ψυχική νόσος στα επίσημα εγχειρίδια της Αμερικανικής Ένωσης Ψυχιάτρων. Και είναι πολύ ενδιαφέρον και το παρασκήνιο του πώς βγήκε, διότι υπήρξε κάποιος ψυχίατρος, ο οποίος είπε ότι εγώ παρακολουθώ κάποιους, αλλά έχω διαπιστώσει ότι είναι άνετοι με το να είναι ομοφυλόφιλοι και κατά συνέπεια δεν χρήζουν θεραπείας. Και επομένως, αν κάποιος είναι άνετος με το να είναι ομοφυλόφιλος και δεν χρήζει θεραπείας, δεν πρέπει να την ονομάσουμε ως ψυχική νόσο. Και με αυτό ακριβώς όπως σας λέω, το επιχείρημα έπαψε να θεωρείται ως ψυχική νόσος η ομοφυλοφιλία. Εν συνεχεία, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο έγινε και η δυσφορία φύλου, που αφορά τη φυλομετάβαση. Και επιπλέον, όχι απλά επιτρέπεται ένα ακόμη και παιδί να αλλάξει το φύλο, αλλά με νόμο που έχει ψηφίσει η ίδια η ελληνική κυβέρνηση, απαγορεύεται κάποιος ιερέας ή κάποιος γιατρός να προσπαθήσει να μεταπίσει ένα παιδί από το να αλλάξει φύλο. Και έχουμε τραγικά αποτελέσματα σε αυτό το πράγμα. Για την ιστορία, να σας πω ότι ο ψυχίατρος, ο οποίος είχε αυτή την πρωτοβουλία να διαγραφεί με τον τρόπο αυτόν που σας είπα, η ομοφυλοφιλία από τα βιβλία των ψυχικών ασθενειών, προς το τέλος της καριέρας του διαπίστωσε ότι είχε ομοφυλόφιλους οι οποίοι ήθελαν να πάψουν να είναι ομοφυλόφιλοι και έθεσαν θεραπείες. Ανασκεύασε λοιπόν αυτή τη δήλωση και είπε ότι είχα παιδιά τα οποία έκαναν επιτυχημένες συνεδρίες μαζί μου και οι οποίοι πλέον δεν είναι ομοφυλόφιλοι, είναι ετεροφυλόφιλοι, έχουν κάνει οικογένεια και ζουν απολύτως φυσιολογικά, με τον τρόπο δηλαδή τον διαφορετικό, και είναι πολύ ευχαριστημένοι με τον εαυτό τους. Άρα λοιπόν, από τη στιγμή που μέσω της θεραπείας κάποιοι έπαψαν, νιώθουν καλύτερα και είναι πλέον ετεροφυλόφιλοι, ενδεχομένως να έχουν κάνει και λάθος. Εννοείται ότι φυσικά η κοινότητα και το κίνημα έπεισε πάνω να τον κατασπαράξει. Το πρώην ίδαλμα και πρότυπο επιστήμονα ξαφνικά έγινε κόκκινο πανί. Αλλά τι να κάνουμε, αυτά έχει όταν κάποια στιγμή αποφασίζει να αντιμετωπίσει ένα θέμα με επιστημονική ετοιμότητα και όχι κινούμενος από διάφορα άλλα κίνητα.
Αυτά έτσι, αν και νομικός, απλά για να θέσω λίγο έτσι μια εικόνα και για να μπορέσω να προχωρήσω, γιατί οι νομικοί και οι αποφάσεις των δικαστηρίων στηρίζονται σε αυτά ακριβώς τα συμπεράσματα. Εδώ λοιπόν, μετά από αυτά που σας είπα, τα οποία είδα κάποια παμάτια έτσι έκπληκτα, προφανώς δεν τα γνώριζαν, θα σας πω κάτι άλλο που θα σας κάνει έκπληξη. Τον τελευταίο καιρό ακούμε διαρκώς στην τηλεόραση ότι οι ομοφυλόφιλοι παραβιάζονται τα δικαιώματά μας και ότι είναι απαράδεκτο και πρέπει να θεσμοθετηθεί ο γάμος κτλ. Το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο κτλ. Λοιπόν, εγώ αυτό που έχω να σας πω και να σας διαβάσω είναι ότι το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και η Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων, μάλλον η Σύμβαση Δικαιωμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε καμία περίπτωση, επαναλαμβάνω, σε καμία η Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, σε καμία περίπτωση δεν προβλέπουν την προστασία του γάμου των ομοφυλοφίλων. Εντάξει. Επειδή υπάρχουν και οι ιερείς, με συγχωρείτε, θα σας παραπέμψω σε μια εξαιρετική γνωμοδότηση που φιλοξενείται στο περιοδικό Εκκλησία. Είναι από τον εξαιρετικό επιστήμονα νομικό και νομικό σύμβουλο της Ιεράς Συνόδου, τον Θεόδωρο του Παπαγεωργίου, φίλο καλό, μου σέβομαι ιδιαίτερα, τον πήρα και τηλέφωνο κιόλας, του λέω: έχω άδεια να ερανιστώ κάποια στοιχεία από τη μελέτη σου. Λοιπόν, εκεί θα ήθελα να παραπέμψω στο περιοδικό αυτό το επίσημο, είναι μια γνωμοδότηση προς την Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας της Ελλάδος, όπου έχει πλήρως όλη την ομολογία και το σκεπτικό αυτό. Εγώ τώρα δεν θέλω να σας κουράσω έτσι με αναλύσεις κτλ. Θα σας πω κάποια βασικά πράγματα. Λοιπόν, Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Εντάξει, κατοχυρώνεται δικαίωμα γάμου μόνο μεταξύ άντρα και γυναίκας. Το άρθρο 12 όρισε ότι με τη συμπλήρωση ηλικίας γάμου, ο άντρας και η γυναίκα έχουν το δικαίωμα να συνάπτουν γάμο και να ιδρύουν οικογένεια σύμφωνα προς τους εθνικούς νόμους που διέπουν την άσκηση αυτού του δικαιώματος. Εντάξει. Άρα, για να μην λέμε ότι εδώ στην Ελλάδα είμαστε οπισθοδρομικοί, ότι παραβιάζουμε τα ανθρώπινα δικαιώματα που αρνούμαστε κτλ. Πολύ πρόσφατο νομοθέτημα προβλέπει και δεν μιλάει για άντρα ή οποιοδήποτε φύλο, άντρας και γυναίκα όταν έρθουν σε νόμιμη ηλικία γάμου. Από εκεί και πέρα, αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου πάρα πολλές. Εγώ θα σας πω έτσι ενδεικτικά μερικές. Λοιπόν, υπόθεση Σάλκεντκοπφ κατά Αυστρίας. Τι είχε γίνει εκεί? Προσέφυγε ένα ζευγάρι ανδρών κατά της Αυστρίας, παραπονούμενο για παραβίαση του δικαιώματός του στο γάμο, επειδή στην Αυστρία δεν προβλέπεται γάμος ομοφυλοφίλων. Εντάξει. Τι είπε το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου? Είπε ότι ανήκει στο ευρύ περιθώριο εκτιμήσεως κάθε κράτους, αν θα περιορίσει την πρόσβαση στο θεσμό του γάμου μόνο στα ετερόφιλα ζευγάρια. Άρα, κάθε κράτος έχει τη δυνατότητα να αποφασίσει αυτό, εάν μπορεί να νοείται γάμος μεταξύ μόνο ανδρών και γυναικών ή και ατόμων του ιδίου φύλου. Δεν προκύπτει υποχρέωση από τα δικαιώματα των Ευρωπαϊκής Σύμβασης Δικαιωμάτων του Ανθρώπου σε ένα κράτος να αναγνωρίσει το γάμο στα ομοφυλόφιλα ζευγάρια. Κατέληξε το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο ότι η Αυστρία, παραλείποντας να θεσπίσει γάμο ομόφυλων ζευγαριών, δεν παραβίασε το δικαίωμα στο γάμο του άρθρου 12 της ΕΣΔΑ. Επίσης, παραπάνω είπε ότι το άρθρο 12 της ΕΣΔΑ που σας διάβασα κατοχύρωσε την παραδοσιακή έννοια του γάμου ως γάμο μεταξύ ενός άντρα και μιας γυναίκας. Αναγνώρισε ότι κάποια κράτη είχαν επεκτείνει το γάμο σε συντρόφους του ίδιου φύλου, αλλά συνέχισε λέγοντας ότι αυτό αντικατοπτρίζει τη δική τους άποψη σε αυτή τη χώρα για το ρόλο του γάμου στις κοινωνίες. Και δεν σημαίνει ότι αυτό πρέπει να ερμηνεύεται από την Ευρωπαϊκή Σύμβαση ως υποχρεωτικό για όλες τις χώρες. Άρα λοιπόν, όπως στην Ιταλία είναι καθολική και ο Πάπας αντιτίθεται και δεν τίθεται να γίνει κάποια κουβέντα για να γίνονται και να βρουν του γάμου των ομόφυλων ζευγαρών, έτσι και εμείς στην Ελλάδα. Υπάρχει μια πνευματική βαρύτητα. Έχουμε Αγίους. Έχουμε μια μεγάλη παράδοση. Και βλέπετε ότι προσπαθούν αυτή την παράδοση να την αλλοιώσουν. Ροκανίζοντας στην κυριολεξία δομές όπως είναι η εκπαίδευση, προπαγανδίζοντας διαρκώς φτιαγμένες δημοσκοπήσεις, ένας βομβαρδισμός διαρκώς της κοινής γνώμης. Τι να πούμε? Να πούμε ότι προχτές στη συνέντευξη ο Πρωθυπουργός μίλησε 5 λεπτά για την ακρίβεια που υποφέρει το κάθε μια ελληνική οικογένεια και 15 λεπτά για τον γάμο των ομοφυλοφίλων.
Και προέβαλε διαρκώς ένα καημένο παιδάκι που έχει 2 μαμάς λεσβείες και τι θα γίνει αυτό το παιδάκι. Συγγνώμη λίγο. Αυτό το παιδάκι του λυπάται, το Πρωθυπουργός. Τα παιδάκια από τις οικογένειες που τους παίρνουν οι τράπεζες στα σπίτια και τους πετάνε έξω, τα παιδάκια από τις οικογένειες που μένουν μυστικά, δεν έχουν να συλληστούν. Γι' αυτά δεν λυπάται ο Πρωθυπουργός να πάρει κάποιο μέτρο. Από τις αποφάσεις λοιπόν αυτές, καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι τα πράγματα όπως τα παρουσιάζουν τα κανάλια. Και θα ήλπιζα ότι θα υπήρχε μια ετοιμότητα, όχι να βγαίνουν ένας δικηγόρος από τα Τρίκαλο όπως είμαι εγώ, αλλά να βγαίνουν και κάποιοι καθηγητάδες πανεπιστημίου και να πούν θαρετά και να μιλήσουν και να πούν αυτά τα πράγματα στον κόσμο. Και όχι να πιέζουν και να προπυλακίζουν τον κόσμο και να λένε ότι όποιος μιλάει διαφορετικά είναι ανήθικος, είναι αντίθετος. Επιτέλους λέει ανήκουμε στη Δύση, υπήρξε επιχείρημα που ακούστηκε. Όχι, δεν είναι έτσι. Διότι το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, που είναι ένα κατεξοχήν δυτικός θεσμός, σας διάβασα τι λέει. Άλλη απόφαση, γαλλική. Φρετέ κατά Γαλλίας. Το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο απέρριψε προσφυγή ομοφυλόφιλου άντρα, το οποίο η αίτηση υιοθεσίας ως μονογονέος απορρίφθηκε από τις γαλλικές αρχές. Ζήτησε δηλαδή να προφανώς έχει κάποιο σύντροφο και ζήτησε να υιοθετήσει παιδί. Και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, αρχικά το Γαλλικό Συμβούλιο της Επικρατείας του ακύρωσε, προσέφηκε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Τι έκρινε για το θέμα αυτό, το απολύτως επίκαιρο? Έκρινε το εξής, ότι δικαίωσε καταρχήν τη Γαλλία και είπε ότι καλά έκανε η Γαλλία να το κάνει αυτό, διότι εναπόκειται στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Σύμβασης να κρίνουν ποιο είναι το συμφέρον του προς υιοθεσία παιδιού. Προσέξτε λοιπόν, εδώ σου λέει εγώ, έχω να σταθμίσω 2 πράγματα. Τον πόθο κάποιου να υιοθετήσει παιδί, χωρίς να εκπληρώνει όλες τις προϋποθέσεις, και το πραγματικό συμφέρον του παιδιού. Είναι λοιπόν το πραγματικό συμφέρον του παιδιού να μεγαλώσει μέσα σε μια οικογένεια 2 ατόμων και 2 φίλων? Το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο είπε ότι αυτό μπορεί αρμόδια να το κρίνει το κάθε ένα ή κάθε μία χώρα με βάση τις δικές της κοινωνικές υπηρεσίες. Και στην προκειμένη περίπτωση η Γαλλία ορθά έχει κρίνει ότι δεν είχε ένομο συμφέρον αυτός ο πατέρας να μεγαλώσει μέσα σε ένα ομόφυλο ζευγάρι ένα παιδί. Καταλαβαίνουμε λοιπόν στο σημείο αυτό ότι αυτό το οποίο είναι πιο σημαντικό συμφέρον είναι το συμφέρον του παιδιού. Οι Αμερικανοί που είναι πιο προχωρημένοι και κοινωνικά, υπήρχαν από πολύ πιο παλιά οικογένειες ομοφυλοφίλων κτλ., αντιμετώπισαν πολύ πιο έντονα το ζήτημα αυτό. Και εκεί λοιπόν είπαν ότι κάθε παιδί έχει 2 δικαιώματα. Ένα, το να ζήσει. Είδαμε και την πολύ πρόσφατη απόφαση από το Ανώτατο Ομοσπονδιακό Δικαστήριο σε βάρος των εκτρώσεων. Εντάξει. Και 2, το να μεγαλώσει και να μην του στερήσει κανείς τη μητέρα ή τον πατέρα. Αυτά είναι πάρα πολύ κρίσιμα για την ανατροφή ενός παιδιού. Γιατί είναι κρίσιμα για την ανατροφή ενός παιδιού? Είναι κρίσιμα διότι είναι τελείως διαφορετική διαπαιδαγώγηση από 2 άτομα του ιδίου φύλου σε σχέση από μια οικογένεια όπου είναι 2 άτομα διαφορετικού φύλου. Αλλιώς θα μαλώσει ο μπαμπάς, αλλιώς θα συμβουλεύσει η μαμά, αλλιώς θα χαϊδέψει ο μπαμπάς, αλλιώς θα χαϊδέψει η μαμά και πάει λέγοντας. Ένα παιδί το οποίο δεν είναι αν θα το κοροϊδεύουν στο σχολείο ή οτιδήποτε άλλο. Ένα παιδί έχει δικαίωμα να το μεγαλώνει η μαμά και ο μπαμπάς. Και γι' αυτό το δικαίωμα δεν μίλησε κανείς. Και μπορεί να το έχει ο κύριος Πρωθυπουργός, σαν παράδειγμα, το τι θα γίνει αυτό το παιδάκι που μεγαλώνει από τις 2 ομοφυλές οικογένειες, ή το κρίμα δεν είναι αυτά τα παιδάκια στα ιδρύματα να μένουν εκεί και να μην θα πάρει μια ομόφυλη οικογένεια. Δεν είναι έτσι. Στο χωριό μου λένε ότι είσαι του γάιδρο, λέει τι σ' αρέσει, κατηφόρα ή ανηφόρα. Και είπε αυτό στα παιδιά, χάθηκε το ίσιωμα. Ωραία, άμα πάρει ένα παιδάκι από ένα ίδρυμα, τι σ' αρέσει το ίδρυμα ή να σε αναλάβουν 2 ομοφυλόφιλοι, εντάξει, θα πει τι θα πει το παιδάκι. Ρε παιδιά, χάθηκε να πάρει μια μαμά και να σου βάζει. Έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν, προτού αρχίσουμε de facto να μιλάμε για οτιδήποτε, πού είναι οι κοινωνικές υπηρεσίες να γνωμοδοτήσουν για το τι συμβαίνει? Και έχουμε ένα πολύ σημαντικό παράδειγμα. Αυτά τα οποία λέμε μπορεί να είναι πρωτόγνωρα στην Ελλάδα, επαναλαμβάνω, αλλά είναι πράγματα όμως τα οποία τα έχουν αντιμετωπίσει άλλες χώρες. Θα ήθελα να σας δώσω μία υπόθεση η οποία υπήρξε στην Αμερική, η οποία φυσικά στην Ελλάδα αγνοήθηκε παντελώς, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντική υπόθεση. Τώρα θα με συγχωρέσετε στην προφορά, είναι Obergefell vs. Hodges,
Είναι μια υπόθεση στην οποία προσέφηγαν σε περιφερειακό εφετείο των πολιτιών του Νότου κάποιοι ενάντια στην κατοχύρωση του γάμου των ομοφυλοφίλων. Εκεί λοιπόν, προκειμένου να πιστεί ότι δεν θα πρέπει οι πολιτείες, οι συγκεκριμένες, να αναγνωρίσουν το γάμο των ομοφυλοφίλων, έφεραν να καταθέσουν 4 παιδιά τα οποία είχαν μεγαλώσει σε ομοφυλόφιλες οικογένειες. Εντάξει. Οι καταθέσεις τους είναι καταλυτικές. Μάλιστα, οι μάρτυρες κατήγγειλαν σοβαρούς εκβιασμούς να μην καταθέσουν στη συγκεκριμένη δίκη. Τους μιλήσαν για αποκλήρωση, τους μιλήσαν ότι θα τους περιοριστεί η πρόσβαση στην αγορά εργασίας, ότι θα κάνουν τη δουλειά τους, πάρα πολλά. Σε κάθε περίπτωση όμως, αυτή η λεγόμενη τετράδα της αλήθειας, όπως ονομάστηκε, η Κέιτι Φάουστ, ο Ντόν Στεφάνοβιτς, η Κλάιν και ο Ρόμπερτ Όσκαρ Λόπες, είχαν ανατραφεί από ομοφυλόφιλους γονείς και αυτοί λοιπόν κατέθεσαν στο 5ο εφετείο τις εμπειρίες τους πώς είναι να μεγαλώνουν. Καταρχήν θα πω ότι και τα 4 παιδιά είχαμε υποδειγματική ανατροφή. Γιατί η ομόφυλη κοινότητα, τα παιδιά αυτά τα έχει και λίγο στρόπαια, δηλαδή σαν επίδειξη. Εντάξει. Κοινωνικές υπηρεσίες βεβαίων, ότι υπήρχε ενδιαφέρον, υπήρχε αγάπη κλπ. Όμως, δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, αυτά ίσως θα έπρεπε να αποτελέσουν αντικείμενο μιας άλλης παρουσίασης. Την είχαμε κάνει στη Λάρισα αυτής της απόφασης. Στην ιστοσελίδα της ΕΕ υπάρχει μάλιστα ένα αφιέρωμα μεγάλο έτσι, που θα παρουσιάζουν αυτά, μεταφράσιμα τα πρακτικά και τις καταθέσεις. Θα σταθώ σε 2 περιπτώσεις, όπου αντίστοιχα είναι και τα παραδείγματα και στα άλλα τα παιδιά. Ο Λόπες, λοιπόν, μεγαλώνοντας, ενώ ήταν σε ένα περιβάλλον πλούσιο, μορφωμένο κτλ., στράφηκε στην πορνεία και ειδικότερα πήγαινε με άντρες μεγαλύτερους από αυτόν. Πρόσεξε όμως ότι αυτό δεν ήταν αυτό που το γέμιζε τα χρήματα, δεν το έκανε για τα χρήματα, δεν τον ένοιαζαν τα χρήματα, όσο το να περνάει ή δυνατόν συντροφιά με άτομα που ήταν μεγαλύτερα από αυτόν. Άντρες. Κατάλαβε λοιπόν ότι στην πραγματικότητα αυτό που επιζητούσε δεν ήταν ο έρωτας με έναν μεγαλύτερο άντρα, αλλά στην πραγματικότητα αυτό που δεν είχε γνωρίσει ποτέ, γιατί είχε μεγαλώσει σε μια οικογένεια λεσβιών, η πατρική στοργή. Το παιδί όμως αυτό δεν το είχε γνωρίσει ποτέ από μικρός, οπότε από τη στιγμή που δεν το είχε γνωρίσει, το είχε ερμηνεύσει σεξουαλικά. Όταν το αντιλήφθηκε, μετεστράφη, αναζήτησε τους πραγματικούς του γονείς, την οικογένειά του, δέθηκε με αυτές, έχει κάνει μια φυσιολογική οικογένεια και ζει κανονικά τη ζωή του σαν ένας ετερόφιλος άντρας. Αυτό το παιδί και πόσα άλλα παιδιά τα οποία έχουν μεγαλώσει με αυτόν τον τρόπο, ποιος θα το αποζημιώσει από την στέρηση του πατέρα και το τι πέρασε για να μπορέσει να γνωρίσει την αλήθεια, πώς του λυπήθηκε ο Θεός να φτάσει και να το γνωρίσει. Το δεύτερο παράδειγμα που θα σας δώσω ήταν από μια κοπέλα που μεγάλωσε μέσα σε ένα ζευγάρι ανδρών. Ήταν η κόρη ενός από τους 2, υπήρξε ο χωρισμός, είμαι ικανός να την κρατάω, η μητέρα δεν είναι καλή, μεγάλωσε λοιπόν με 2 γονείς. Η αλήθεια είναι σταθερός ήταν ο φυσικός πατέρας, διότι ο πατέρας ενάλλασε πολύ τακτικά συντρόφους. Δηλαδή, οι εντός εισαγωγικών γάμοι και συμβιώσεις του κρατούσαν 2-3 χρόνια εξάμηνο και διαρκώς άλλαζε. Το κορίτσι, με το που μπήκε στην εφηβεία, άρχισε να νιώθει ότι υπήρχε μια αδιαφορία στην ανατροφή, στα γυναικεία θέματα, που θα ζητούσε μια μητέρα να της παρασταθεί. Εντάξει, υπήρχε άγνοια, δεν υπήρχε κατανόηση, δεν υπήρχε ενδιαφέρον. Επομένως, λοιπόν, ένιωσε μια αποξένωση, γιατί δεν υπήρχε κάποιος που θα της μιλήσει για τα γυναικεία θέματα, ίσως τα ορμονικά, τα γυναικολογικά, οτιδήποτε. Αλλά αυτό που την τραυμάτισε περισσότερο είναι ότι όταν γινόταν γιορτές στο σχολείο και έρχονταν οι εντός εισαγωγικών γονείς της, ο φυσικός πατέρας, παρακολουθούσε ότι αυτή κοιτούσε με πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον τους συμμαθητές της παρά αυτήν. Σε σημείο που η καημένη ντρεπότανε και εννοείται φυσικά δεν ντρεπόταν ποτέ να κάνει ένα πάρτι να φέρει κάποιους συμμαθητές στο σχολείο, γιατί φοβόντουσαν ότι μπορεί εκεί να παρεκτρέπονται οι γονείς της και οτιδήποτε άλλο. Αυτό φυσικά τη στιγμάτισε, λειτουργήσε και στις σχέσεις, αλλά κυρίως και στην ανατροφή της και με ό,τι άλλες συνέπειες είχε. Σας δίνω έτσι 2 πολύ μικρά παραδείγματα. Οι καταθέσεις είναι πάρα πολύ μεγάλες, κατατίθεται πάρα πολύ σοβαρά πράγματα.
και τα οποία δείχνουν ότι δεν είναι καθόλου να παίζεις με αυτά και ότι εδώ στην προκειμένη περίπτωση τα παιδιά δεν μπορούν να λειτουργούν ως τρόπαια και αποδείξεις επιβεβαίωσης και επικράτησης ή καταποίησης μιας ιδεολογίας, η οποία θέλει να γίνει κυρίαρχη. Τα παιδιά έχουν ξεχωριστά δικαιώματα και επαναλαμβάνω, κάθε παιδί έχει δικαίωμα στη ζωή και στην ανατροφή από έναν πατέρα και μία μητέρα. Για την ιστορία, μετά από αυτές τις καταθέσεις, ήταν σχεδόν βέβαιη η δικαστική απόφαση. Έσπευσε λοιπόν, γιατί τότε την πλειοψηφία την είχαν οι δημοκρατικοί επικυβερνήσεως Ομπάμα, να βγει απόφαση από το Ομοσπονδιακό Δικαστήριο που αναγνώρισε το δικαίωμα σε όλες τις ΗΠΑ και κατά συνέπεια και στις επιμέρους πολιτείες και επομένως των ομοφυλοφίλων στην οικογένεια και επομένως στο γάμο και επομένως με αυτόν τον τρόπο κατέρευσε η δυνατότητα οποιασδήποτε δικαίωση από την απόφαση αυτή. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο έγινε μόνο στις ΗΠΑ. Ένα σοβαρό επιχείρημα το οποίο λέγεται τώρα είναι ότι κοιτάξτε να δείτε, ναι, να υιοθετούν παιδιά κι αυτοί, αλλά δεν θα τους αφήνουμε να παραγγέλνουν και παιδιά από μανάδες, με παρένθετες μητέρες δεν θα γίνει. Μην έχετε καμία αυταπάτη. Άπαξ και θεσμοθετηθεί για τα ετερόφιλα ζευγάρια ο θεσμός της παρένθετης μητέρας, υποχρεωτικά με μια προσφυγή στο δικαστήριο θα θεσμοθετηθεί και για τις οικογένειες του ιδίου φύλου. Πότε ξαναέγινε αυτό? Με το Σύμφωνο Συμβίωσης. Θυμάστε όταν είχε ψηφιζόταν το Σύμφωνο Συμβίωσης, που και πάλι φωνάζαμε και λέγαμε ότι είναι απαράδεκτο και βγαίναν οι ίδιοι πολιτικοί. Οι ίδιοι πολιτικοί ήταν. Και λέγανε, όχι, μην νομίζετε έτσι. Εμείς Σύμφωνο Συμβίωσης μόνο στα ετερόφιλα ζευγάρια. Και τι έγινε? Προσέφηκε Βαλιανάτος στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και βγήκε μια απόφαση που λέει ότι αφού κατοχυρώθηκε για τα ετερόφιλα ζευγάρια, θα πρέπει να κατοχυρωθεί και για τα ομόφυλα. Έτσι το παρουσίασαν τα κανάλια. Αν διαβάσει κάποιος το κείμενο της απόφασης, ξέρετε τι θα διαπιστώσει? Θα διαπιστώσει ότι συνήγορος του κ. Βαλιανάτου ήταν ο πρώην Υπουργός Επισημίτη, ο κ. Σελεβιζάτος, ο συνταγματολόγος, υποψήφιος πρόεδρος από το ποτάμι κάποτε της Δημοκρατίας, επιστήθιος φίλος της κυρίας Αγγελαροπούλου κλπ. Αγαπημένο σε συνταγματολόγους εδώ της κυβερνήσεως. Δικηγόρος λοιπόν του Βαλιανάτου και την ίδια στιγμή το ελληνικό δημόσιο στη δίκη αυτή που ήταν κατηγορόμενο και έπρεπε να αποδείξει για ποιο λόγο δεν μπορούσε να επεκταθεί στην Ελλάδα το Σύμφωνο Συμβίωσης και στις ομοφυλόφιλες οικογένειες, δεν παρουσίασε στοιχεία. Γράφει η απόφαση του δικαστηρίου. Η ελληνική πλευρά απέτυχε να συνεισφέρει στοιχεία για ποιο λόγο πρέπει να εξαιρούνται άτομα του ιδίου φύλου στην Ελλάδα από το Σύμφωνο Συμβίωσης. Όχι ότι είχαν δικαίωμα να έχουν Σύμφωνο Συμβίωσης, σας διάβασα τι λέει η απόφαση του δικαστηρίου. Κάθε μία χώρα με βάση τις αξίες του, τις αρχές του, με βάση τις κοινωνικές ανάγκες, μπορεί να αποφασίσει και να πει: έχει κυρίαρχο δικαίωμα, τι θα κάνει. Εδώ δεν προσκόμισε στοιχεία η ελληνική κυβέρνηση και χάθηκε το δικαστήριο. Έτσι χάθηκε το δικαστήριο. Αλλά φυσικά τα κανάλια τι είπαν? Χαστούκι από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Και αμέσως πέφτουν να συμμορφωθούν. Αλήθεια, γιατί δεν συμμορφώνει η ελληνική κυβέρνηση και σε άλλες αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Δικαιωμάτων του Ανθρώπου? Πόσες φορές έχει καταδικαστεί η Ελλάδα για μύρια όσα πρόστιμα και φορολογήσεις παράνομες, το ζήτημα της παραγραφής, ας πούμε, των αποδοχών των δημοσίων υπαλλήλων, που έχει καταδικαστεί από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο εκεί, γιατί ξαφνικά δεν τρέχουν όλοι να σπεύσουν να συμμορφωθούν. Αλλά εδώ αμέσως όμως, δεν πρόλαβε να στεγνώσει το μελάνι, ύστερα από 2 μέρες πόσες ήταν εκεί, αμέσως υπήρξε νομοθετική παρέμβαση. Μην έχετε λοιπόν αμφιβολία. Εάν θεσμοθετηθεί, ακριβώς επειδή εισάγεται διάκριση, κάποιος κύριος Βαλιανάτος ή κάποιος οπωσδήποτε θα προσφύγει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και θα φάνε μια καταδίκη και αμέσως το έχουμε ξαναδεί το έργο. Άρα στην ουσία οι διαβεβαιώσεις ότι μην ανησυχείτε και παρένθετες ημέρες εμείς δεν θα βάλουμε, δεν θα παραγγέλνονται τα παιδιά, δεν ισχύει. Γιατί είναι γνωστό και δεδομένο το modus operandi αυτών των ανθρώπων του πώς λειτουργούν. Και μία φορά τους πιστέψαμε. Δεύτερη φορά δεν δικαιολογούμαστε. Εδώ είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Σας λέω, δεν μίλησα καθόλου θεολογικά ως τώρα, το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Μίλησα με νομικά
δεδομένα και στοιχεία. Και έχουμε μια υποχρέωση, ο κάθε ένας μας, σαν πολίτης, να πούμε ότι κοίταξε, κύριε βουλευτά μας, θα πας εκεί που θα πας, θέλω να ξέρεις ότι εδώ δεν εκφράζεις την Καβάλα. Είμαι από τα Τρίκαλα, δεν εκφράζεις τα Τρίκαλα. Δεν εκφράζεις την Αθήνα, δεν εκφράζεις την Θεσσαλονίκη. Ώστε να βρεθούν ενώπιον των ευθυνών τους. Λένε πολλοί ότι ο Πρωθυπουργός δεν είχε ενημερώσει την ελληνική κοινή γνώμη για το ζήτημα. Εγώ δεν έχω αυτή την εικόνα. 11 του 2022 στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης είχε πει ο Πρωθυπουργός: για πρώτη φορά η χώρα μας έχει εθνική στρατηγική για την κοινότητα ΛΟΑΤΚΙ. Έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα. Καταργήθηκε η απαγόρευση αιμοδοσίας. Καταργήσαμε θεραπείες μεταστροφής. Ρυθμίστηκε αυτά που σας ανέφερα πιο πριν. Ρυθμίστηκε το ζήτημα των επεμβάσεων σε intersex βρέφη. Για πρώτη φορά άτομα είναι ανοιχτά που ανοιχτά είναι ομοφυλόφιλα συμμετέχουν στην ελληνική κυβέρνηση. Είναι σημαντικό ότι αυτό γίνεται από την κεντροδεξιά κυβέρνηση. Υπάρχει ήδη νομική κατοχήρωση του Συμφώνου Συμβίωσης. Για τον πολιτικό γάμο κάθε πράγμα στον καιρό του. Άρα λοιπόν δεν θα πει κανείς ότι εγώ εξαπατήθηκα. Θα έχει δηλώσει. Και εδώ είναι το ζήτημα. Ακριβώς να μπορέσουμε και να πούμε με επιχειρήματα όμως, όχι με σαλοδοξία, με αυτά τα οποία αναφέραμε σήμερα και γι' αυτό γίνεται η εκδήλωση. Και να εξηγήσουμε για ποιο λόγο δεν πρέπει να γίνει. Και για ποιο λόγο η οποιαδήποτε απόφαση θα παραβιάσει κατάφορα τα δικαιώματα των παιδιών στο να ανατρεφούν από ένα πατέρα και μία μητέρα. Για τους λόγους που σας εξήγησα πιο πριν. Και που θα μπορούσε πολύ εύκολα να σας εξηγήσει και ένας οποιοδήποτε έντιμος παιδοψυχολόγος. Δεν χρειάζεται να ιδιαίτερες γνώσεις, αρκεί να είναι έτοιμος για να σας τα πει. Στο σημείο αυτό και κλείνοντας έτσι λίγο την πρώτη αυτή ενότητα, θα ήθελα να κάνω λίγο και μία αναφορά στο πώς λειτουργεί αυτό το κίνημα. Ξέρετε, είναι ένα κίνημα διεκδικητικό, δεν το κρύβουμε. Εντάξει, έχει ξεκινήσει από το Σαν Φραντσίσκο κάποια στιγμή, προχωράει αυτό το κίνημα και διεκδικεί με μια σειρά από βήματα ανάλογα με την ανοχή της κοινωνίας μέσα στην οποία αναπτύσσεται. Τα βήματα, όπως λένε οι ίδιοι οι ακτιβιστές, εντάξει, δημοσίως, δεν τα κρύβουν, είναι 4. Το πρώτο επιχείρημα και το πρώτο βήμα είναι σε χώρες όπου είναι πολύ αυστηρά τα πράγματα ότι μη μας διώκετε. Εντάξει, βήμα πρώτο. Είμαστε διώκετε. Κρίμα, είμαστε άνθρωποι είμαστε. Βήμα δεύτερο. Θέλουμε ίδια δικαιώματα με εσάς, τους υπόλοιπους. Βήμα τρίτο. Όποιος έχει αντίθετη άποψη από εμάς, θα πάει φυλακή. Βήμα τέταρτο. Όλοι θα γίνουν ομοφυλόφιλοι. Η Ελλάδα πότε άκουσε το πρώτο βήμα και τώρα σε ποιο βήμα βρισκόμαστε? Σίγουρα στο τρίτο. Και αν σας φανεί επιστημονική φαντασία, υπάρχει δήλωση από Υπουργό Ευρωπαϊκής χώρας παιδείας που είπε: το όνειρό μου είναι να είναι τέτοιο το εκπαιδευτικό σύστημα που όλα τα παιδιά να μπορούν να γίνουν ομοφυλόφιλοι. Και εδώ φυσικά, ακριβώς επειδή είπε κάποιος στα σχολεία, έχουμε πάρα πολύ σημαντικά ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με το τι ακούνε τα παιδιά μας στο σχολείο. Και είναι πάρα πολύ κρίσιμο, αν επιτρέπετε μια παρέμβαση 5 λεπτάκια, να εξηγήσω γιατί είναι. Γιατί ένα παιδάκι είναι σε μια ηλικία που είναι αγόρι, θέλει να κάνει παρέα με αγόρια, εντάξει, και ξαφνικά σιγά σιγά αρχίζει να ενδιαφέρεται για το άλλο φύλο, αλλά λιγότερο, αλλά περισσότερο, ανάλογα με το περιβάλλον κάθε παιδιού, ανάλογα με την οικογένειά του, ανάλογα με τις ορμόνες, ανάλογα με οτιδήποτε. Εκεί λοιπόν, σε αυτό το πολύ κρίσιμο σημείο, εντάξει, τα γνωρίζουμε όλοι σαν πατέρες, κάποια παιδιά βλέπουν τους φίλους να ασχολούνται με τα κορίτσια και κάποια άλλα, για παράδειγμα, βλέπουν τους φίλους τους να λένε: εγώ θέλω να κάνω παρέα μόνο με σένα. Αν εσύ εκείνη την ώρα έχεις επέμβει στο εκπαιδευτικό σύστημα και το έχεις τελετριάσει και του λες: μήπως είσαι ομοφυλόφιλος και γι' αυτό το κάνεις, το παιδί του τελείωσε. Και βλέπετε ότι έρχεται το εκπαιδευτικό σύστημα και λέει: μην δηλώνεις τι είσαι άντρας ή γυναίκα. Όχι, δεν έχεις δικαίωμα. Θα διαλύσεις, θα δεις, θα σου δείξει η φύση τι είσαι. Ένα από τα δύο. Αυτό είναι ευνοχισμός. Ένα παιδάκι ξεκινάει με βασικά πράγματα. Ξεκινάει ότι έχω την οικογένειά μου, είμαι αυτός, είμαι Έλληνας, έχω ταυτότητα, είμαι χριστιανός και έχω όνειρο να κάνω αυτό, να κάνω το άλλο. Έτσι δεν είναι?
Λοιπόν, και προχωράει. Και ξαφνικά έρχεται κάποιο που του κουνάει το δάχτυλο και του λέει: μην είσαι σίγουρος ότι είσαι άντρας. Μην είσαι σίγουρη ότι είσαι κορίτσι. Μπορεί να είσαι και το άλλο. Αυτό είναι ευνοχισμός. Καταραίει την ώρα του παιδί. Και ένα παιδί που δεν έχει βάσεις, που δεν ξέρει ποιος είναι, δεν ξέρει και τι θέλει. Και ένα τέτοιο παιδί που οδηγητείται πάρα πολύ εύκολα. Σου λένε, κάτσε εκεί, γίνει αυτό το γραναζάκι και μην μιλάς και πολύ. Και θα βολευτεί. Κάνε όσο τατουάζ θέλεις, ξενύχτα μου εσύ θέλεις, κάνε ό,τι θέλεις Σαββατοκύριακο, τη Δευτέρα εγώ 9 η ώρα σε θέλω να δουλεύεις. Μέχρι τις 5, μέχρι τις 6, μέχρι τις 7. Ξανά πάλι την άλλη μέρα. Δήλωσε ό,τι θέλεις, δεν με νοιάζει. Στην πολυεθνική να προσφέρεις. Τώρα είναι καλά. Καταλάβατε. Είναι ένας ευνοχισμός, ο οποίος γίνεται συστηματικός. Να ξέρετε ότι υπάρχουν αναλύσεις κανονικά από εταιρείες, οι οποίες λένε ότι το γκέι κίνημα συμφέρει να το ενστερνιστούμε, διότι οι γκέι έχουν λεφτά. Δεν μας συμφέρει η παραδοσιακή οικογένεια. Η παραδοσιακή οικογένεια έχει μέσα 10 άτομα και στα 10 άτομα εμείς θα τους πουλήσουμε ένα πλυντήριο. Θα τους πουλήσουμε ένα ψυγείο. Θα τους πουλήσουμε ένα αυτοκίνητο. Άμα είναι ξεχωριστοί, θα πουλήσουν πολλά ψυγεία, πολλά πλυντήρια. Εάν στην Αμερική, για παράδειγμα, υπάρχουν εταιρείες οι οποίες υποστηρίζουν το κίνημα, ή το τρανς κίνημα, ή το κίνημα των ομοφυλοφίλων. Και συντηρητικοί Αμερικανοί παίρνουν την απόφαση να αντιδράσουν με μποϊκοτάζ. Παράδειγμα, υπήρχε μία τον Ιούνιο που μας πέρασε στην αλυσίδα σούπερ μάρκετ, μια από τις μεγαλύτερες των ΗΠΑ, την Target, η οποία υιοθέτησε ακόμη και για παιδικές φόρμες και παιδικά ροχαλάκια, όχι απλά λεσβιακού κινήματος συνθήματα, αλλά και τρανς. Μάλιστα έχει κυκλοφορήσει και μια καρφίτσα, ένα κόσμο, το οποίο έλεγε «Στο σατανά αρέσουν οι αντωνυμίες», διότι στις ΗΠΑ και στον Καναδά, θεσμοθετημένα πλέον, μπορεί ο καθένας να διαλέγει την αντωνυμία με την οποία πρέπει να το απευθύνεσαι. Και δεν είναι μόνο το χις ή το χέρ, αυτός, αυτή, μπορεί να είναι το αυτό, μπορεί να είναι το αυτά, μπορεί να είναι το αυτέ, μπορεί να είναι οτιδήποτε κατεβάλλει. Και οφείλει ο άλλος να το σέβεται και το κάνει. Καθηγητές πανεπιστημίου οι οποίοι δεν το σέβονται, διώκονται από το πανεπιστήμιο. Προσεχώς και σε εμάς, θα τα δούμε αυτά. Εντάξει. Και έγραφε λοιπόν μια κάρτα και έλεγε ότι στο σατανά αρέσουν οι αντωνυμίες. Λοιπόν, οι Αμερικανοί διαμαρτυρήθηκαν, μάλιστα σε κάποιες νότιες πολιτείες υπήρξαν και βιαιότητες και φυσικά αποφασίστηκε ένα μποϊκοτάζ του συγκεκριμένου σούπερ μάρκετ. Η μετοχή κατέρευσε, πλην όμως το τραπεζικό σύστημα των ΗΠΑ πρέπει να ανησυχείτε. Εδώ είμαστε εμείς, θα σας βοηθήσουμε οικονομικά στο μποϊκοτάζ. Ίσα-ίσα, για να δικαιούται χρηματοδότησης, αφιδούς χρηματοδότησης, μία επιχείρηση, θα πρέπει να έχει κάνει τικ στα εξής κουτάκια. 1. Ότι στηρίζει τους ομοφυλόφιλους. 2. Την κλιματική αλλαγή. 3. Την συμπερίληψη και την ανακτικότητα γενικά σε παλόφιλους, αλόφιλους κτλ. Εάν έχεις συμπερίληψη, ενστερνίζεις το γκέι κίνημα και την κλιματική αλλαγή, η χρηματοδότηση από τις τράπεζες είναι αφιτής. Δεν πάει να είναι στο σαπιοκάραβο. Λεφτά θα έχει. Αντίθετα, αν δεν το κάνεις, τα πράγματα είναι διαφορετικά. Μαθαίνω ότι έχουν αρχίσει να ασκούνται τέτοιες πολιτικές και σε ελληνικές επιχειρήσεις. Δεν το ξέρω όμως διασταυρωμένα, οπότε δεν μπορώ να σας το πω. Μου το έχουν έτσι οι λοιποί, εμπιστευτικά. Δεν μπορώ λοιπόν να έχω περισσότερα στοιχεία. Κλείνει λοιπόν η παρένθεση και τελειώνοντας, είδατε ότι αυτό το θέμα της ομοφυλοφιλίας το συνέδεσα με ένα ευρύτερο πρόβλημα, το οποίο έχει να κάνει με την επιβολή της νέας τάξης και των νέων αξιών, των νέων ηθών επάνω στην ανθρωπότητα. Μέσα στα πλαίσια αυτά, και ακριβώς επειδή η ανθρωπότητα αντιδρά, η Ελλάδα μάλιστα θα έλεγε ότι είναι πίσω στις αντιδράσεις. Υπάρχουν άλλες χώρες που αντιδρούν πολύ περισσότερο σε αυτά τα ζητήματα. Είναι και το ζήτημα της ταυτότητας, των ηλεκτρονικών ταυτοτήτων. Γιατί στην ουσία οι κοινωνίες οι οποίες θα αποδεχθούν αυτό το σύστημα θα είναι κοινωνίες οι οποίες θα είναι απολύτως ελέγξιμες.
Εδώ λοιπόν πάμε σε ένα άλλο ζήτημα που έχει να κάνει, ενώ όλα αυτά που είδαμε πιο πριν αφορούν υποτίθεται την ελευθερία μας, εντάξει, στην πραγματικότητα δεν αφορούν την ελευθερία, μα αφορούν για την ακρίβεια την ελευθερία από τη μέση και κάτω του ανθρώπου. Λοιπόν, το θέμα των ταυτοτήτων αφορά τη σωματική, την ψυχική και την πνευματική μας ελευθερία. Για ποιο λόγο? Θα σας το εξηγήσω. Φαντάζομαι όλοι έχουμε διαβάσει το κείμενο του Αγίου Παϊσίου. Νομίζω τα λέει με πολύ μεγάλη ενάργεια, τα σημεία των καιρών. Είναι ένα χειρόγραφο, όσοι δεν το γνωρίζετε, ανατρέξτε. Είναι γραμμένο με τα χέρια του Αγίου για να μην μπορεί να αμφισβητηθεί. Τα περιγράφει ακριβώς τις καταστάσεις αυτές που ζούμε και κάποιες άλλες μελλοντικές, τις οποίες ενδεχομένως πρόκειται να ζούμε. Σε κάθε περίπτωση έχουμε και το κείμενο της Αποκαλύψεως, που σε κάποιες πολύ συγκεκριμένες σημεία είναι πάρα πολύ σαφές και λέει ότι μιλάει για την ώρα που θα έρθει ένα ανελεύθερο καθεστώς που κανείς δεν θα μπορεί να πουλάει και να αγοράζει χωρίς να έχει αυτόν τον δυσώνυμο αριθμό. Και λέω ότι ο αριθμός αυτός είναι το 666. Εμείς δεν θα σταθούμε στο 666, εμείς θα σταθούμε όμως στο ανελεύθερο. Γιατί ακόμη και μια θεολογική ερμηνεία αν θα κάνουμε, θα σας πούν όλοι ότι ύψιστο αγαθό είναι η ελευθερία. Την ελευθερία ο Θεός μας την έδωσε και τη σωτηρία της ψυχής μας. Έτσι είναι οι πατέρες. Αν δεν είχαμε ελευθερία, θα μπορούσαμε όλοι να πάμε στον Κύριο και να πούμε: Κύριε, εμείς θέλουμε να σε λατρέψουμε, τι να κάνουμε, δεν μας άρεσε. Ή εμείς, Κύριε, δεν είχαμε και κάποιον άλλο τόπο. Μας είπες να σε λατρεύουμε, το τελείωσε. Άρα λοιπόν η ελευθερία της βούλης είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Διότι η ελευθερία της βούλης οδηγεί στη σωτηρία του ανθρώπου. Ήταν ένας φιλόσοφος, ο Μπένθαμ, ο οποίος είχε συλλάβει μια πολύ φοβερή φυλακή. Ιδέα να φτιαχτεί μια φυλακή. Τη φυλακή την ονόμασε Πανοπτικών. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει, το διηγούμενο είναι πολύ χαρακτηριστικό. Τι ήταν το Πανοπτικό, τι είναι το Πανοπτικό? Το Πανοπτικό λοιπόν ήταν μια φυλακή που είναι χτισμένη γύρω-γύρω. Από τη μία πλευρά γύρω-γύρω έχει φως, παράθυρα. Στη μέση είναι από αυτή τη φυλακή, είναι μια αλάνα έτσι, και στη μέση της αλάνας είναι ένας πύργος, ο οποίος είναι σκοτεινός, δεν μπορείς να βρεθείς μέσα. Εκεί μέσα μπορεί να βρίσκονται 5 φύλακες, 10 φύλακες, μπορεί να είναι και κανένας. Γύρω-γύρω είναι χτισμένα τα κελιά. Ανοιχτά από την εξωτερική πλευρά προς το φως και ανοιχτά από την εσωτερική πλευρά προς τον πύργο. Άρα λοιπόν, ανά πάσα και ώρα και στιγμή, ο φύλακας μπορεί ανά πάσα ώρα και στιγμή να δει τι κάνει οποιοδήποτε κρατούμενος. Η τύχη ανάμεσα στα κελιά φυσικά δεν έχουν παράθυρα, επομένως ο ένας κρατούμενος δεν μπορεί να δει τι κάνει ο άλλος κρατούμενος. Ποτέ κανείς φύλακας δεν μπορεί να βλέπει ταυτόχρονα όλους τους κρατούμενους. Αλλά από την άλλη όμως και κανένας κρατούμενος δεν μπορεί να ξέρει ότι εκείνη τη στιγμή δεν με βλέπει ο φύλακας, γιατί δεν μπορεί να βλέπει το φύλακα. Αυτή λοιπόν η πολύ αποτελεσματική φυλακή χρησιμοποιήθηκε. Υπάρχουν μάλιστα και απομεινάρια στην Κούβα κιόλας, είναι μια πολύ εντυπωσιακή κατασκευή εκεί. Και αυτοί που ζήσαν σε αυτές τις φυλακές έχουν να πούν το αφόρητο ότι είχαν διαρκώς την αίσθηση ότι ο πύργος τους έβλεπε. Και ακριβώς επειδή τους έβλεπε, διαρκώς προσάρμοζαν τη συμπεριφορά τους, χωρίς να έχουν κάποιο φύλακα του κεφάλι τους. Δηλαδή ένιωθαν ότι με βλέπει, σίγουρα με βλέπει. Και φυλάγονταν από μόνοι τους. Το σύστημα που εγκαθιδρύεται αυτή τη στιγμή με την ηλεκτρονική διακυβέρνηση είναι ακριβώς αυτό. Είναι ένα πανοπτικό. Όπου η κυβέρνηση μπορεί, θα είναι σε θέση να γνωρίζει οτιδήποτε για εμάς. Οτιδήποτε. Αυτό είναι το υπέρτατο όπλο και εργαλείο αποτελεσματικότητας μιας κυβέρνησης. Δηλαδή, ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορεί να ξέρει τι θέλει ο πολίτης, τι φοβάται, τι ζητάει, τι τον δυσαρεστεί, ποιες είναι οι συνήθειές του και πάει λέγοντας. Και ακολούθως να κάνει παρεμβάσεις και με βάση αυτές τις παρεμβάσεις να μπορεί, στην καλύτερη των περιπτώσεων να διοικεί καλύτερα, στην ενδεχομένως όχι και τόσο καλή περίπτωση, να επιβάλλει το θέλω της καλύτερα. Έχει υποθεί πάρα πολύ εύστοχα. Όταν εμείς ξέρουμε τα πάντα για την κυβέρνηση, έχουμε δημοκρατία. Όταν η κυβέρνηση ξέρει τα πάντα για εμάς, έχουμε δικτατορία. Και έχει τεράστια διαφορά το ένα με το άλλο.
Θα μου πείτε τώρα, του νοιάζει το κράτος, τι κάνω εγώ? Ναι, του νοιάζει. Όχι μόνο το κράτος, τις τράπεζες, για παράδειγμα. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Υπάρχουν πλέον, χάρη στη τεχνολογία, οι αλγόριθμοι. Άρα, ό,τι κάνουμε στη συμπεριφορά μας, μέσα από τα email μας, μέσα από τα cookies, τις σελίδες που υποσκεπτόμαστε, τις κινήσεις των πιστωτικών μας καρτών κτλ. Τις αγορές μας, δημιουργούμε δεδομένα, τεράστια δεδομένα, τα οποία φυσικά ο άνθρωπος δεν μπορεί να ασχοληθεί μαζί τους. Όμως, έχουν αναπτυχθεί τα λεγόμενα bots, τα οποία μπαίνουν μέσα σε αυτά τα δεδομένα και είναι προγραμματισμένα ώστε να βρίσκουν λογικές ακολουθίες. Και άρα, μέσα σε αυτό που φαίνεται σαν ένα τεράστιο σκουπιδότυπο από δεδομένα, τα οποία για μας είναι άχρηστα, αυτή η τεχνητή νοημοσύνη έχει τη δυνατότητα να συνθέσει όλη την εικόνα μας. Έτσι, για παράδειγμα, να ξέρει πράγματα που εγώ δεν ξέρω για τον εαυτό μου, ή που δεν θα ήθελα να τη σκεφτώ για τον εαυτό μου. Μια καναδική τράπεζα, για παράδειγμα, ανέπτυξε ή αγόρασε ένα αλγόριθμο, σύμφωνα με τον οποίο είχε διαπιστωθεί ότι αν κάποιος έβαζε στο αυτοκίνητό του την τάδε μάρκα ελαστικών, τάιζε την τάδε σκυλοτροφή του σκύλου του, αγόραζε την τάδε εφημερίδα και πήγαινε στο τάδε μπαράκι το καλοκαίρι, είχε πιθανότητες να καθυστερήσει το δάνειό του κατά 25%. Άρα λοιπόν η τράπεζα, με το που χτυπούσε κόκκινο στο προφίλ των πελατών της, τον έπαιρνε τηλέφωνο και του έλεγε ότι κοίταξε να δεις, ξεχρέωσε και φεύγει από την τράπεζα. Ή πήγαινε ο άλλος να πάρει δάνειο, χτυπούσε το προφίλ του και έβλεπαν να αυτός καθυστερεί, θα καθυστερήσει τη δόση. Στους άλλους δανείζουμε με 5%, ναι, σε εσένα με 10%, άμα θες. Η Visa είχε αναπτύξει και έχει αναπτύξει αλγόριθμο, ο οποίος μπορεί να προβλέψει αν κάποιος θα χωρίσει, αν ένα ζευγάρι θα χωρίσει με βάση κατανοητικές του συνήθειες ένα χρόνο πριν. Δηλαδή, το πιο πιθανό είναι το ζευγάρι να μην έχει πάρει είδηση ότι πρόκειται να χωρίσει. Και φυσικά τι είπαν οι Αμερικανοί, όταν χωρίζει ένα ζευγάρι, τι θα κάνει το δάνειο, τι θα γίνει υποθήκη. Μπαίνουμε σε φασαρίες, επισφάλειες, κινδυνεύουμε. Οπότε λοιπόν έρχονται και επεμβαίνουν. Αυτό το προχωρήσαν ακόμη περισσότερο. Υπάρχουν ιδιωτικές εταιρείες που πάνε σε ομάδες. Baseball, μπάσκετ, ποδόσφαιρο. Και τους λένε: κοιτάξτε να δείτε, αναλαμβάνουμε να παρακολουθούμε το ψηφιακό αποτύπωμα του παίκτη σας. Και αν δούμε ότι πάει να κάνει κοιλιά με τη γυναίκα του, γιατί αυτό βλέπω ότι ανεβάζει στο Instagram από τις κινήσεις τους καλωτικές κτλ., θα επέμβουμε εμείς να σωθεί το ζευγάρι ή να χωρίσει βελόδινα και να μην κάνει κοιλιά η επένδυσή σου που την έχει πληρώσει $25 εκατομμύρια, ας πούμε. Πού πάει το αυτεξούσιο του ανθρώπου αυτού? Περίπατο. Σας φαίνονται απίστευτα? Είναι πολύ παλιάς τεχνολογίας. Τα πολύ καινούργια ακόμα δεν τα φανταζόμαστε. Εταιρεία με ένα πολύ απλό application, όχι Google. Google μπορεί πολύ περισσότερα πράγματα. Βγήκε και ανακοίνωσε ότι μπορώ να γνωρίζω κατά σε ποσοστό 85% πού θα βρίσκονται αύριο οι χρήστες της εφαρμογής μου. Και πούλησε πάρα πολύ. Διότι αν μπορεί κάποιος να ξέρει πού θα ψωνίζει αύριο ένας πελάτης, μπορεί να επέμβει και να του στείλει ένα μήνυμα προώθησης και να του πει: μην πας να ψωνίσεις, αν δώσουμε ελληνικό όμως στον Κοτσόβιλο, πήγε να ψωνίσεις στα ηλεκτρονέτες του. Καταλάβατε, πού πάει το αυτεξούσιο? Όπως λέω χαρακτηριστικά, ότι πάνω στο χωριό μου το 85% από τα γύρια του δεν ξέρει πού θα τρώει αύριο. Κι όμως, εμείς έχουμε καταφέρει και έχουμε χωρίσει την ελευθερία μας και το ξέρουμε πια. Και επεμβαίνουν, χωρίς καν εμείς να το πάρουμε είδηση. Άρα εδώ λοιπόν δεν μιλάμε πια απλά για παρακολούθηση, εδώ μιλάμε για πρόβλεψη συμπεριφορών. Εδώ πια μιλάμε για απώλεια του αυτεξούσιου. Θα μου πείτε, καλά, όλα αυτά τα κάνει η ταυτότητα. Όχι. Αλλά όταν η ταυτότητα θα γίνει κάρτα πολίτη, όπως προεξαγγέλλεται, αυτά όλα θα γίνουν. Ένα παράδειγμα. Δεν πάμε στην ταυτότητα, πάμε σε άλλα δεδομένα. Περνάει το αυτοκίνητό μας. Σταματάει η τροχιά και πληκτρολογεί τον αριθμό πινακίδας. Εντάξει. Πού έχει πρόσβαση, αν έχουμε καταδικαστεί. Έτσι δεν είναι? Αν είμαστε φυγόπινοι, αν διορκόμαστε, αν χρωστάμε στην εφορία και φυσικά όλα μας τα στοιχεία. Αυτό γιατί η βάση δεδομένων του Υπουργείου Δικαιοσύνης, του Υπουργείου Δημοσίας Τάξης, έχει ενοποιηθεί με το Υπουργείο Δικαιοσύνης και έχει ενοποιηθεί και με τη βάση δεδομένων του Υπουργείου Οικονομικών. Εάν διασυνδεθεί και η βάση δεδομένων του Υπουργείου Παιδείας,
θα ξέρουν κι αν ήμουν καλός μαθητής στα μαθηματικά. Έτσι δεν είναι? Εάν διασυνδεθεί με το Υπουργείο Υγείας, θα μπορούν να ξέρουν κι αν έχουν χολυστερίνη. Άμα τρώω την πετσούλα του Πάσχα. Εντάξει. Αυτά όλα είναι μεγάλες πληροφορίες. Διότι, για παράδειγμα, μπορούν να έρθουν και να σου πούνε ότι κοίταξε να δεις, εγώ εδώ πέρα βλέπω, για παράδειγμα, ότι εσύ εδώ καλά ζητάς να είσαι ασφαλισμένος σε αυτή την κατηγορία. Εδώ όμως δεν διάγεις το βίο που θα έπρεπε να διάγεις. Εγώ βλέπω εδώ ότι κάνεις πολλά χιλιόμετρα για το αυτοκίνητο. Και αφού κάνεις τόσο πολλά χιλιόμετρα, δεν σκέφτεσαι το περιβάλλον. Σας φαίνεται απίστευτο? Κίνα. Σύστημα αξιολόγησης πολιτών. Κάθε πολίτης βαθμολογείται με βάση ακριβώς την καταγραφή από τα μέσα, από την ταυτότητά του και τα μέσα ηλεκτρονικής διακυβέρνησης και έχει μια βαθμολογία. Αν είσαι καλός πολίτης, μπορείς να ταξιδέψεις με αεροπλάνο. Αν δεν είσαι τόσο καλός, δεν σου επιτρέπεται. Θα πας με το τρένο. Αν είσαι λίγο χειρότερος, θα πας με το λεωφορείο. Αν είσαι καλός Κινέζος πολίτης, θα πας το παιδί σου σε καλό σχολείο. Δεν είσαι τόσο καλός, σε όχι τόσο καλό σχολείο. Αποτέλεσμα, αυτή τη στιγμή ο Ζιπίνγκ είναι ο ισχυρότερος ηγέτης που πέρασε ποτέ στην Κίνα. Από καταβολής της μεγάλης αυτής ιστορικής χώρας. Δεν χρειάζεται να έχει φρουρούς. Δεν χρειάζεται να έχει. Οι πολίτες αυτορυθμίζονται. Θυμάστε τι είπαμε για τη φυλακή των πανοπτικών. Αυτορυθμίζονται. Και επομένως δεν χρειάζεται. Αρκεί να έχει πληροφορικά τους κομπιουτεράδες. Και όλα τα άλλα βγαίνουν. Ξέρετε, σαν τη φυλακή των πανοπτικών, δεν χρειάζεται να πάμε μακριά. Σε τέτοιου είδους εργαζόμαστε. Έχετε δει αυτούς τους μεγάλους χώρους που είναι ενιαίοι, χωρίζονται μόνο με κάτι παραβάν, όπου δεν βλέπει ο ένας εργαζόμενος του συνάδελφό του, αλλά από ψηλά από πάνω που είναι το αφεντικό, έχει υποπτία σε όλους. Και εκεί το ίδιο είναι. Αν μιλήσετε με ανθρώπους που ζουν και κάνουν κατοίκον εργασίες σε τράπεζες, πλέον, όταν σηκώνονται από τον υπολογιστή στο σπίτι και πάνε για να πιούν νερό ή γιατί κάποιος χτύψε, θα πρέπει να ενημερώνουν τον υπολογιστή τους. Ότι εγώ αυτή τη στιγμή έφυγα από τον υπολογιστή μου. Σας θυμίζει κάτι? Τις ρωμαϊκές γαλέρες. Υπήρξε ένας από τους δικηγόρους που προσφύγαμε στο Συμβούλιο της Επικρατείας ζητώντας η ταυτότητα να μην γίνει κάρτα του πολίτη. Και πετύχαμε αυτό. Και είπε το δικαστήριο ότι δεν θα πρέπει η ταυτότητα να γίνει κάρτα του πολίτη. Δηλαδή, η ταυτότητα είναι για να μας αναγνωρίζει το κράτος. Εντάξει, να ξέρει ποιον έχει απέναντί του. Αυτό, όχι κάτι άλλο. Εάν είναι να είναι μια διευκόλυνση, εντός εισαγωγικών διευκόλυνση, προϋπόθεση για να μπορώ σαν πολίτης να απολαύσω τα δικαιώματά μου, δηλαδή να πάω στο σχολείο, να προσφύγω σε ένα δικαστήριο, να μπω σε ένα νοσοκομείο, να πάω σε ένα αστυνομικό τμήμα, να παραπονεθώ για κάτι. Εάν είναι να είναι προϋπόθεση, αυτό είναι αντισυνταγματικό. Δεν πρέπει να είναι αυτό. Και έτσι ακυρώθηκε. Ήρθε η κυβέρνηση, επανέφερε με έναν άλλο νόμο, όπου λέει μεν ότι όντως θα είναι ταυτότητα, αλλά τι είπε όμως, ότι δύναται με νέα υπουργική απόφαση να γίνει και κάρτα του πολίτη. Όχι έτσι, αλλιώς. Εδώ τι έγινε το Συμβούλιο της Επικρατείας, γιατί το γράφουμε στα παλιά μας τα παπούτσια και δεν το σεβόμαστε. Και όχι μόνο αυτό το συγκεκριμένο, ο συμμαθητής μου κιόλας, είναι στο Πετρίκαλο, ο Υπουργός κ. Παπαστεργίου, ανακοίνωσε τον προσωπικό αριθμό. Χωρίς τον οποίο προσωπικό αριθμό δεν θα μπορείς να ασκήσεις τα δικαιώματά σου ως πολίτης. Και τι είπε, ότι αυτός ο προσωπικός αριθμός θα ενσωματωθεί στην ταυτότητα. Εδώ έχουμε φάουλ. Δεν ξέρω βέβαια, είναι πολύ γενικός ο όρος ενσωματωθεί, αλλά έχουμε ένα πολύ σημαντικό φάουλ. Έχουμε λοιπόν ένα ζήτημα. Γιατί πάμε σε μια κατάσταση όπου αυτός που δεν θα έχει τον προσωπικό αριθμό δεν θα μπορεί να πουλά, δεν θα μπορεί να αγοράζει, δεν θα μπορεί να συναλλάσσεται, δεν θα μπορεί να είναι φορέας δικαιωμάτων ως πολίτης. Αυτό τι μας θυμίζει? Μας θυμίζει κάποια πράγματα. Άρα, σας εξήγησα πιο πριν, προσπάθησα όσο πιο απλά, για ποιο λόγο σαν νομικός πιστεύω ότι ένα πανοπτικόν που προσφέρει νέα τεχνολογία δεν είναι κάτι το οποίο
μας αξίζει σαν πολίτης. Οδηγεί σε έναν ελεύθερο καθεστώς. Σαν χριστιανός Ορθόδοξος, πάλι βλέπουμε το ίδιο πράγμα. Έχουμε ένα κείμενο από την Αποκάλυψη, το οποίο λέει αυτό ακριβώς. Ότι προσοχή, θα έρθει καιρός που ο άνθρωπος δεν θα μπορεί να πουλά, δεν θα μπορεί να αγοράζει, θα έχει φτάσει σε ένα ελεύθερο καθεστώς. Έχουμε λοιπόν δύο λόγους να είμαστε ευαίσθητοι και να αντιδρούμε εδώ στην Ελλάδα. Δεν με νοιάζει τι κάνουν έξω. Αν και εγώ είδα ότι στην Αγγλία, για παράδειγμα, ο κόσμος αντιστάθηκε και δεν είναι υποχρεωτική ταυτότητα. Στις Ηνωμένες Πολιτείες η ταυτότητα δεν είναι υποχρεωτική. Στην Αυστραλία δεν είναι υποχρεωτική. Σε πάρα πολλές χώρες της Ευρώπης δεν είναι υποχρεωτική. Έχω δει σε κάτι μπανανίες να είναι υποχρεωτική η ταυτότητα. Όσο πιο μικρή είναι η ασφάλεια, η εξωτερική ενός κράτους και όσο πιο μικρή είναι η ανεξαρτησία του έναντι των μεγάλων χωρών, τόσο πιο αυστηρή είναι η νομοθεσία όσον αφορά το ζήτημα της ταυτότητας. Αυτό σημαίνει κάτι λέει. Έχω διαβάσει άρθρο από καθηγητάδες και αναλυτές παρισήμαντος στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου λέει καλή ηλεκτρονική ταυτότητα, αλλά για μεγάλες χώρες όπως εμείς ενέχει πολλούς κινδύνους δημόσιας ασφάλειας και εθνικού συμφέροντος. Δεν είναι καλό να τι κάνουμε. Εμείς λοιπόν γιατί να σπεύσουμε, να μιμηθούμε ποιον. Να θυμίσουμε το παράδειγμα της Λιθουανίας, που μας είχαν πρίξει και τι καλή είναι εκεί και τι πόσο προχωρημένη είναι και κατέρευσε το σύστημα και δεν μπορούσαν για πόσο καιρό δεν μπορούσαν να κάνουν μια απλή συναλλαγή με το ελληνικό δημόσιο. Και στο κάτω-κάτω, αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι διαγωνίζονται και γίνεται σφαγή στο Συμβούλιο της Επικρατείας ποιος θα ακυρώσει πιανού την ανάθεση, χώρες μεγάλες, οι οποίες θέλουν να αναλάβουν το έργο της ταυτότητας, της ελληνικής ταυτότητας. Γιατί τώρα αυτό που έχει μοιραστεί είναι μια απευθείας ανάθεση. Άλλο ζήτημα αυτό, αλλά αυτό αφορά την πολιτική, δεν αφορά εμένα. Λοιπόν, αυτές οι χώρες γιατί έχουν αυτό το συμφέρον? Γιατί για σκεφτείτε τι εξουσία θα αποκτήσουν αυτές οι χώρες. Είναι κάτι παραπλήσιο. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, έχουμε το εξής απαράδεκτο. Θέλουμε να πούμε στον γκαβ και είναι απαραίτητο να βάλουμε, δεν είναι απαραίτητο, δηλαδή μπορούμε να βάλουμε και δικούς μας κωδικούς, αλλά σου λέει ότι βάλε και τους κωδικούς της τράπεζάς σου. Έτσι δεν είναι? Ή σου λέει ότι για να έχεις δικαίωμα να πάρεις το τάδε επίδομα, πρέπει να δηλώσεις αυτό. Ή τώρα στους πολυτέκνους θα πρέπει να δηλώσετε κάρτα για να παίρνετε τα χρήματα του επιδόματος των τέκνων. Γυρίσαμε στα κουπόνια της κατοχής. Δεν θα μπορείς να παίρνεις τα χρήματα απευθείας, όχι, σου λέει. Θα παίρνεις κάρτα και θα ψουνίζεις. Λες και εγώ περιμένω μια φορά στο δίμηνο για να πάρω παπούτσια στα παιδιά μου. Καταλάβατε, και περιμένω το καλό του κράτους να μας λυπηθεί και να μην πει πάρε φτωχέ το κουπόνι να πας να πάρεις παπούτσια στο παιδί σου, στο δίμηνο. Και αυτά μας προσβάλλουν. Συγγνώμη λίγο τώρα, δηλαδή οι πολίτεκνοι γιατί δεν μιλάνε για ενώσεις πολυτέκνων ή ενώσεις γονέων. Είναι σοβαρό αυτό. Θα μας δίνουν τα χρήματα, το επίδομα των παιδιών, κάτι που δικαιούμαστε, θα μας το δίνουν σε κάρτα, υποχρεωτικά τράπεζας. Ξέρετε ότι πολλοί κόσμος σκύβει το κεφάλι και κάνει ό,τι του λέει η τράπεζα για να μην τεθεί εκτός τράπεζας και άρα εκτός κοινωνίας. Αυτό θέλουμε. Γιατί εκεί πάμε. Βλέπετε ότι κλείνουν τα υποκαταστήματα. Λυπούνται, μην ταλαιπωρείτε τον πολίτη και την καθημερινότητα και είναι κλειστές οι τράπεζες και περιμένουν ουρά έξω ο κόσμος για να εισπράξει τα χρήματά του. Μου το είπε τραπεζικός. Λέω γιατί δεν έχετε ρε παιδιά. Λέω εντάξει, άντε να έρθω μέσα να καθίσω. Λέω έφαγα πόση ώρα. Βάλτε μια καρέκλα να μου σκέφτομαι να μην στέκομαι όρθιος. Άλλοι τις βγάλανε τις καρέκλες λέει για να φύγουν οι παππούδες γιατί έρχονταν εδώ λέει, με τα βιβλιάρια λέει τότε και ζητούσαν λέει, να μάθουν. Οπότε λέει για να τους αποφύγουμε λέει πήραμε τις καρέκλες. Αυτή είναι η κοινωνία. Μια κοινωνία χαρακτηρίζεται από το πόσο σέβεται τους πολίτες της, ιδίως τους ηλικιωμένους. Αυτή είναι η κοινωνία που θέλουμε. Κι όμως βλέπετε δεν μιλάει κανείς. Θυμάστε να πω έλεγε νόμος είναι το δίκαιο του εργάτη. Δεν παίζουν αυτά εδώ. Νόμος είναι το δίκαιο της τράπεζας. Τέλος πάντων, να μην σας στεναχωρώ γιατί βλέπω έτσι πολλούς στεναχωρημένους. Είναι ίδιο των καιρών αυτό, ξέρετε, και εγώ στον εποχή πολύ και σκάω. Και κοιτάζω και τα παιδιά μου και λέω, τι κάνουμε. Με παρηγορεί που και που έτσι το σκέφτομαι και λέω ότι μάλλον στα χρόνια αυτά που ζούμε αυτός είναι ίσως και ένας σταυρός μας. Το να στεναχωριέμαστε και να ανησυχούμε. Είχατε κι άλλο να κάνετε σήμερα και γεμίστε αυτή την αίθουσα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Αλλά είπατε, όχι, ρε παιδί μου, να πάμε εκεί πέρα γιατί ανησυχούμε, γιατί θέλουμε να ακούσουμε κάτι και γιατί θέλουμε να δούμε. Έλεγε ο Άγιος Παΐσιος ότι πολλοί Άγιοι, λέει, και μάρτυρες θα ήθελαν να ζήσουν στα χρόνια αυτά, λέει, τα έσκατα εκεί και να δώσουν μαρτυρία και ομολογία, λέει. Γιατί είναι πολύ σημαντικό. Δεν ξέρω αν είναι αυτά τα χρόνια ή αν πάμε προς τα εκεί, αλλά πάντως αυτός είναι ένας σταυρός που έχουμε αναλάβει έτσι να σηκώσουμε. Και το διάβαζα, το λέγανε κάποιοι πατέρες, λέει ότι από το σταυρό, λέει, δεν κατεβαίνει, σε κατεβάζουν. Άρα πρέπει να σφίξουμε τα δόντια και γιατί ίσως από εκεί έχουμε να ωφεληθούμε όλοι μας. Όχι φυσικά να υπομένουμε μυρολατρικά, όχι μόνο να στενοχωριόμαστε, να δράσουμε. Είναι πολύ σημαντικό να μιλήσουμε στον διπλανό μας, στον αδερφό μας, στη μάνα μας, στα παιδιά μας. Ακόμη και ας μην μας ακούσουν, εμείς να τα πούμε. Όσο πιο πολύ αντιδρούμε, τόσο πιο σίγουρο είναι ότι δεν θα περάσουν αυτά τα μέτρα. Γιατί εκεί στηρίζονται. Στηρίζονται στην αδιαφορία και στην ανοχή του κόσμου. Αν δεν μιλάμε, ο σιωπών δουκεί συνενήν. Έτσι δεν είναι? Πώς λένε ότι πίστη χρησιμοποιηθεί εναντίον σου, δεν είναι το αντίθετο, ότι δεν πίστη χρησιμοποιηθεί εναντίον σου. Οφείλουμε λοιπόν να μιλήσουμε και να αντιδράσουμε και να πούμε ότι αυτό εμένα δεν μου αρέσει. Και θα δούμε ότι είναι πολλοί που είναι δίπλα μας και είναι φοβισμένοι και φοβούνται. Και μόλις τους το πούμε, θα πάρουν κουράκι και θα πούνε αδερφέ, ούτε και εμένα. Αδερφέ μου, έχεις δίκιο, ούτε και εμένα μου αρέσει. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο να μπορέσουμε να γυρίσουμε αυτή την κατάσταση. Γιατί είναι κρίμα να βλέπουμε άλλους λαούς να αντιδρούν, να αντιστέκονται, να καταφέρουν πράγματα και εμείς εδώ σε αυτή τη χώρα που έχει για εθνικό της ύμνο τον ύμνο στην ελευθερία, να μην να κάθεται και άβουλα έτσι να βυθίζεται και να δέχεται όλα αυτά τα πράγματα τα οποία ετοιμάζουν για εμάς χωρίς να μας ρωτήσουν. Και όπως έχει υποθεί πάρα πολύ εύστοχα, ο λαός ο οποίος είναι έτοιμος να θυσιάσει την ελευθερία του χάρη της ασφάλειας, δεν είναι άξιος ούτε της ελευθερίας, ούτε της ασφάλειας. Και νομίζω ότι η ελευθερία, ρε παιδιά, μας αξίζει. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα υπάρξει χρόνος για ερωτήσεις, αν υπάρχουν ερωτήσεις, ελπίζω να υπάρχουν. Γιατί δεν ξέρω για εσάς, εμένα μου αρέσει εδώ. Μια ωραία ατμόσφαιρα. Να μην σταματήσουμε, να μην πούμε δυσκολό τώρα. Υπάρχουν ερωτήσεις? Ναι. Πιθανόν είναι λίγο άσχετο από το θέμα. Απλά τελευταία πω τους όρους και γάμος ομοφύλων και γάμος ομοφυλοφύλων. Υπάρχει διαφορά στην ουσία? Γιατί ετυμολογικά. Όχι, δεν υπάρχει διαφορά. Και μάλιστα έχω διαβάσει ότι φιλολογικά και όλο το ομοφύλων δεν είναι ορθό. Γιατί ομόφυλο ζευγάρι είναι ένα ζευγάρι από ταινίστρες που παίζουν τένις. Είναι του ιδίου φύλου, αλλά δεν έχουν κάποια σχέση μεταξύ τους. Εδώ δεν μιλάμε για μια οικογένεια από δύο άσχετες γυναίκες, είναι δύο γυναίκες που η μία έλκεται από την άλλη. Άρα, απλά αυτοί θέλουν να το χρυσώσουν λίγο και να μην ακούγεται ομοφυλόφιλος, γιατί έχει μια πιο αρνητική χρειά και το ονομάζουν ομοφύλο. Αλλά φιλολογικά δεν στέκει. Το σωστό είναι ομοφυλόφιλο. Επίσης, να πω κάτι για τις αντιδράσεις, ότι πολύ πιθανόν, αν μιλήσουμε, ότι θα μας πούν ότι και εμείς μαζί συμφωνούμε και τα σχετικά. Έτυχε, ήμουνα σε ένα παιδικό πάρτι γενεθλίων, παιδιά νηπιαγωγείου. Ήμασταν 8 μαμάδες, έτυχε, ήμασταν γυναίκες μόνο, 8. Και έθιξε εγώ το θέμα αυτό με τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Λοιπόν, μόνο η πιο θετική αντίδραση για μένα ήταν μιας μαμάς η οποία ήταν αδιάφορη. Και μου είπε, εντάξει, δεν με απασχολεί, σιγά το πράγμα. Ας κάνουν, θέλω να φύγουν λέει από το Υπουργείο, οκ. Οι υπόλοιπες ήταν υπέρ. Και μάλιστα η μία μου είπε ότι εντάξει, εγώ λέει, θα είμαι περήφανη αν η κόρη μου στα 15 μου πει ότι ξέρεις τι μαμά, τώρα έχει και παιδάκια. Αυτό ας πούμε, ναι. Κοιτάξτε, ο σκοπός μας, σας λέω και πάλι, δεν είναι να αλλάξουμε τη γνώμη του άλλου. Είναι με επιχειρήματα να υποστηρίξουμε τη δική μας. Και γι' αυτό γίνεται αυτή η εκδήλωση, για να έχετε επιχειρήματα, να έχετε, όταν θα πας σε ένα τέτοιο χώρο που ξέρετε πάρα πολύ, όταν βλέπουν το μεσημεριανό, το απογευματινό, την Ευαγγελάτη, το δελτίο ειδήσεων και έχουν μια πλήση κεφάλαιο από το πρωί μέχρι το βράδυ, σας έρχονται με τη φόρα της τηλεόρασης να σας μιλήσουν.
Οπότε εκείνη την ώρα, στην πραγματικότητα, είναι ένα πρόσωπο το οποίο δεν το έχει κάνει αυτό γιατί έχει μια ευραία πεποίθηση μέσα του, αλλά γιατί πολύ απλά αυτή είναι η πλήση εγκεφάλου που έχει υποστεί. Εκεί λοιπόν είναι κρίσιμο από την άλλη πλευρά εμείς να έχουμε να δώσουμε επιχειρήματα. Όχι να τον πείσουμε, ούτε να τσακωθούμε, αλλά να του δείξουμε ότι οφείλει να σέβεται τη διαφορετική μας γνώμη. Από εκεί και πέρα ο καθένας θα επιλέξει, θα πάρει τις αποφάσεις του και φυσικά οι αποφάσεις που παίρνουν κάθε ένας μας είναι και τις συνέπειες. Εντάξει. Τι να πούμε τώρα. Δεν είναι ζήτημα δηλαδή να λειτουργούμε με μυσαλλοδοξία, αλλά όμως από την άλλη να ξέρουμε ότι η άποψη που υποστηρίζουμε, αυτό που λέει η καρδιά μας, έχει επιχειρήματα τα οποία είναι και λογικά και πνευματικά. Αυτό. Απλά με ξάχνησε η αντίδραση, δεν το περίμενα. Όχι, να μην σε ξενιάσει καθόλου, γιατί σας λέω και πάλι ότι δυστυχώς όλα αυτά τα χρόνια έχουμε ανοιχτεί την ελληνική τηλεόραση και έχει κάνει πάρα πολλά. Αν διαβάσετε στο Σύνταγμα, λέει ότι η τηλεόραση οφείλει να συμβάλλει στην εξύψωση του πνευματικού επίπεδου κτλ. Δείτε λίγο αυτή τη στιγμή τι προβάλλει η τηλεόραση. Ιδίως για τους γονείς, είναι πάρα πολύ σημαντικό τα παιδιά να μην μένουν μόνα τους στην ελεύθερη τηλεόραση. Εντάξει. Τι να σας πω, το να πεις ότι εγώ αφήνω το παιδί μου μόνο του στο YouTube χωρίς κανένα φίλτρο ηλικίας, εντάξει, ή μόνο του στην ελεύθερη ελληνική τηλεόραση, είναι σαν να πει με την ίδια φυσικότητα ότι εγώ αφήνω το παιδί μου μόνο του στην πλατεία Ομονίας. Τέτοιο πράγμα είναι. Πού θα πέσει, Θεός βοηθός. Το ίδιο πράγμα ακριβώς. Εκεί είναι ένα ζήτημα ευθύνης μας μεγάλης αγωνίας. Κάποιος άλλος? Ναι. Επειδή και με την περίπτωση των Πρεσπών οι πολιτικοί μας έχουν δείξει ότι δεν συγκινούνται από αυτό που παροτρύνατε στην αρχή, να πούμε στους τοπικούς βουλευτές, να δώσουμε το μήνυμα, και μάλιστα από επίσημα χείλη έχει υποθεί ότι σε κάποια χρόνια όλα ξεχνιούνται και ξεχάστηκαν. Και ήθελα να ρωτήσω νομοθετικά εργαλεία, γιατί αν υπάρχουν αποφάσεις Αριουπάγου, αποφάσεις συνταγματικές, ενάντια σε αυτό το νομοσχέδιο που πάει να ψηφιστεί, δεν υπάρχει δυνατότητα να υπάρχει κάποια προσφυγή. Προσέξτε, όλες οι περιπτώσεις που είπα, το κράτος οδηγήθηκε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο από ομοφυλόφιλους, γιατί δεν τους ικανοποιούσε. Όταν το κράτος ικανοποιεί τους ομοφυλόφιλους, το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο δεν έρχεται να ακυρώσει. Γιατί σου λέει, το κράτος έκρινε, αποφάσισε, εγώ δεν μπορώ να επέμβω. Το θέμα, γιατί είχα διαβάσει κάπου ότι και στο Σύνταγμα υπάρχουν ορισμοί που ορίζουν το γάμο, την έννοια του γάμου. Ναι. Αυτό το νομοσχέδιο... Την απόφαση του Αριουπάγου που ακύρωσε το γάμο της στήλου. Αυτό το νομοσχέδιο όμως, από τη στιγμή που αλλάζει και το προβλέπει, ο νομοθέτης, δεν έχω καμία αμφιβολία. Θα περάσει από όλα τα δικαστήρια. Γιατί πολύ απλά αλλάζει την νομοθεσία, αλλάζει τη βάση της νομοθέτησης. Είναι το ίδιο με το Σύμφωνο Κοινωνικής Συμβίωσης. Κανείς δεν μπόρεσε να το ακυρώσει το Σύμφωνο Συμβίωσης. Εν συνεχεία μετά βγήκε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, επικαλέστηκε την ισότητα και πέρασε. Το ίδιο πράγμα θα γίνει και εδώ. Μόνο θα υπήρχε, εάν κάποιος αποδεδειγμένα έχει στοιχεία, ότι κοινωνικά υφίσταται ζήτημα με την ανατροφή του παιδιού σε συγκεκριμένη ομοφυλόφιλη οικογένεια. Τότε εκεί μπορεί να επέμβει δικαστικά. Αλλά εκεί μιλάμε πια, όταν δεν μιλάμε για πρόληψη, μιλάμε για πυρόσβεση, πυροσβεστικά, καταστατικά λειτουργία. Αυτό. Ναι. Σε αυτή την περίπτωση, πριν πω το ερώτημα, δεν είναι αντισυνταγματικό εξ αρχής το νομοσχέδιο? Όχι. Αφού δεν ορίζεται η οικογένεια, μάλλον η οικογένεια ορίζεται στο Σύνταγμα αλλιώς. Ναι, επαναλαμβάνω. Και για να αλλάξει το Σύνταγμα θα είναι άλλες διαδικασίες. Προσέξτε, δεν προβλέπει η οικογένεια, ότι δεν μιλάει για άτομα. Η Ευρωπαϊκή Σύμβαση λέει άτομα του ιδίου, του διαφορετικού φύλου. Εντάξει. Εν συνεχεία, ήρθε το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και είπε ότι αν ένα κράτος έρχεται και προβλέπει τη δυνατότητα οικογένειας από άτομα του ιδίου φύλου, εγώ δεν μπορώ να λειτουργήσω, αφού το προβλέπει, καλά κάνει. Εντάξει. Το ίδιο είναι και εδώ, μιλάει για οικογένεια. Δεν λέει για οικογένεια μπαμπάς και μαμά. Αυτό το λέει ξανά το Σύνταγμα, μιλάει για οικογένεια. Οπότε έρχονται αυτοί και λένε ότι εγώ ερμηνεύω διασταλτικά πια τον όρο οικογένεια και επομένως, αφού ερμηνεύω διασταλτικά τον όρο, έχω χαράξει που λέει ότι η οικογένεια είναι άντρας για το γάμο, ο γάμος. Ο ορισμός του γάμου. Εδώ όμως αυτοί έρχονται και λειτουργούν διασταλτικά, σας λέω πάλι. Κοιτάξτε. Και το κάθε κράτος θα αποφασίσει βάσει συντάγματός του
το κάνει νομοθετικό. Όχι, ακούστε λίγο. Δεν θα αποφασίσει με βάση το Σύνταγμα. Θα αποφασίσει το Σύνταγμα, είναι μια ρευστή κατάσταση. Η οποία επιδέχεται ερμηνείες και κάποιες διαφορετήσεις στο μέτρο που γίνεται. Και τελικά καταλήγουμε πάντα στο πού οδηγούμαστε σε σχέση με τις τρέχουσες συνθήκες και στο τι λέει το Σύνταγμα. Εδώ έρχονται αυτοί και λένε ότι εγώ παίρνω το Σύμφωνο Συμβίωσης. Κάνω αυτή την ερμηνεία, η κοινωνία είναι πια ανοιχτική, έχουμε αυτές τις περιπτώσεις. Επομένως, ζητάω να γίνει μια διασταλτική ερμηνεία, δεν καταπιέζουμε κάποιον, απλά ανοίγουμε την έννοια για να συμπεριλάβουμε και άλλες ομάδες. Συμβίωση μπορεί να λέγεται, αλλά όχι οικογένεια. Εδώ πάνε να διεκδικήσουν την οικογένεια και μετά την τεκνοθεσία. Αυτόματα. Το ζήτημα της οικογένειας είναι κάτι στο οποίο έχουν πατήματα. Στο ζήτημα της τεκνοθεσίας, επειδή έχει να κάνει με το συμφέρον, είναι κάτι στο οποίο πιστεύω ότι θα έχουμε αρνητικές αποφάσεις από τα δικαστήρια στην Ελλάδα, αλλά αργά ή γρήγορα, όπου θα κάνουν το ίδιο που έγινε με την υπόθεση Παγιανάκη, θα προσφύγουν στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο με την ίδια μεθόδευση. Ναι, γι' αυτό λέω ότι το βασικότερο κατά τη γνώμη είναι ότι να μην γίνει νόμος η μη οικογένεια. Δεν εννοείται, αυτό λέμε και γι' αυτό ζητάμε. Και σας λέω ότι τη συνταγματικότητα πώς θα περάσει. Γιατί ο πρώτος δεν είναι ζήτημα πρώτης δημοκρατίας, είναι ζήτημα ψηφοφορίας από τη Βουλή. Και μάλιστα μαθαίνω ότι υπάρχει περίπτωση να ζητήσουν να περάσει, αν υπάρχει αποχή μεγάλη, να περάσει και με 120 κιόλας, μειωμένη πλειοψηφία. Εάν θα πάμε εκεί, σίγουρα θα υπάρξουν, να δούμε κάποιες αντιδράσεις, κάποιες προσφυγές, να δούμε το δικαστήριο, τα ανώτατα δικαστήρια κτλ. Εντάξει, αγώνες θα γίνουν. Αλλά σας λέω από τώρα ότι κάποια πράγματα. Ακούστε, οι αγώνες αυτοί οι κοινωνικοί, ελάχιστες ήταν οι φορές που κερδίθηκαν μέσα μόνο στις δικαστικές αίθουσες. Βοηθάει και οι δικαστικές αίθουσες, τα είδαμε, σας είπα το παράδειγμα με την ταυτότητα, σας είπα το παράδειγμα του μάθημα των θρησκευτικών κτλ. Είμαστε σε σχέση προς τη νέα τάξη και τις επιδιώξεις της σε έναν διαρκή πόλεμο. Μέρος της μάχης, ένα από τα πεδία της μάχης είναι και τα δικαστήρια. Αλλά δεν είναι το μόνο και δεν πρέπει να λέμε ότι εγώ θα είμαι αρακτός στην τηλεόραση, θα βλέπω τον αγαπημένο μου Βαγγελάτο και έχω ένα δικηγόρο που τρέχει στο στέκι θα καθαρίσει. Δεν γίνεται. Συλλαλητήρια θα βοηθούσαν τα σπουδαία. Κοιτάξτε να δείτε, θα μπορούσαν. Κάτι μαθαίνω ότι όπως γίνεται και στη Γαλλία για μαμάς, ο μπαμπάς, παιδί που γίνεται ένα τεράστιο συλλαλητήριο κάθε χρόνο, και ενδεχομένως να γίνει και εδώ. Εδώ πέρα βέβαια, το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα έχουμε την προστασία της ελληνικής αστυνομίας. Εντάξει. Ήμουνα ομιλητής σε εκδήλωση στο Πολεμικό Μουσείο, στο Αφήστε να ζήσω, και ήταν απ' έξω ακραίοι και μας προφυλάκιζαν, μας βρίζανε και δεν είχαμε την παραμικρή προστασία. Δημοψήφισμα δεν θα μπορούσε να ζητηθεί. Θα μπορούσε να ζητηθεί, αλλά δεν ακούγεται όμως. Στην Ελλάδα το δημοψήφισμα είναι απαγορευμένη λέξη. Έχει ακουστεί. Μα να ζητηθεί από εμάς που θέλουμε να μην είναι θεσμοθετική. Χιλιάρα δεν ακούστηκε η λέξη δημοψήφισμα για ένα τέτοιο θέμα, θα ήταν. Ακούστε να δείτε, επειδή είπατε για την Εκκλησία. Ξεκίνησα και σας διάβαζα το επίσημο περιοδικό Εκκλησία. Εντάξει, δηλαδή η Εκκλησία, επίσημο δελτίο της Εκκλησίας της Ελλάδος. Τεύχος 8 Αύγουστο Σεπτέμβριο του 23. Λοιπόν, εντάξει, γνωμοδότηση είναι. Έχει μοιραστεί στους πατέρες. Απλά το ζήτημα είναι πώς γίνεται, και μολονότι υπάρχει επίσημη θέση της Εκκλησίας, στα αυτιά μας φτάνει τόσο διαστρεβλωμένη και τόσο διαφορετική. Και έχουμε φτάσει να πιστεύουμε ότι ποιος ξέρει τι, ότι η Εκκλησία υποστηρίζει την ομοφιλοφιλία. Αυτό πρέπει να μας προβληματίσει. Να σας πω και κάτι, ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Ναι, ποιος κύριος? Μετά, να απαντήσω λίγο στην κυρία, με συγχωρείτε. Εντάξει, ναι. Η Εκκλησία είναι όπου είναι η αλήθεια. Με άλλο κεφαλαίο, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, άρα, εγώ αυτό ξέρω. Επομένως, η αλήθεια είναι η αλήθεια των Αγίων, είναι η αλήθεια του Αγίου Πνεύματος. Δεν έχουμε φοβηθούμε κάτι σε αυτό. Δεν νομίζω ότι κανείς μας διαφωνεί και ερμηνεύει διαφορετικά τον Άγιο Παΐσιο ή ερμηνεύει διαφορετικά την Αποκάλυψη του Ευαγγέλιου. Άρα, ξέρετε, η Εκκλησία είναι και η μάνα μας κιόλας.
Εμείς είμαστε εδώ για να προστρέξουμε και να τη βοηθήσουμε την Εκκλησία. Άμα είναι να γκρινιάζουμε και να λέμε, ξέρεις, εγώ δεν κάνω τίποτα γιατί πού είναι η Εκκλησία, εντάξει, δεν πάει έτσι. Καταλάβατε. Μα η επίσημη φωνή που ακούστηκε είναι αφυλακτικός. Η επίσημη φωνή, συγγνώμη, δεν πάει πιο επίσημο από αυτό που σας έδειξα. Μα προχτές. Εντάξει, ο κύριος πίσω. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την πολύ ωραία ομιλία που μας κάνατε, παύλα ενημέρωση. Και θέλω να σας πω ότι μέχρι τώρα, από ό,τι ξέραμε, βάσει νόμων, ένα ζευγάρι το οποίο πολλά γύρω μας φτάναν στον χωρισμό και τις περισσότερες φορές με αιτία της συζύγου, φτάνοντας στο δικαστήριο και έχοντας παιδιά μικρά κάτω από 18, έλεγε το δικαστήριο ότι παρόλο που ήταν υπέτεια για τον χωρισμό η μάνα, έλεγε ότι τα παιδιά πρέπει να μεγαλώνουν με τη μάνα και όχι με τον πατέρα. Σήμερα, τι έχει αλλάξει που το ρόλο της μάνας θέλουν να του παίξουν δηλαδή άντρες ομοφυλόφιλοι? Πώς θα μεγαλώσουν αυτά τα παιδιά? Ένα, ότι βιώνουμε τη σκληρότερη χούντα όλων των εποχών σήμερα είναι φανερό. Στην κατρακύλα που έχουμε βρεθεί και κατεβαίνουμε, κατηφορίζουμε, υπάρχει τρόπος να τη σταματήσουμε? Είπατε προηγουμένως ότι πρέπει να πούμε μπροστά με διάφορες κινητοποιήσεις. Για να κινητοποιηθεί ένας λαός πρέπει να υπάρχει ο αρχηγός, πρέπει να υπάρχει ο συντονιστής για να ξεσηκώσει το λαό. Όπως γίνανε τουλάχιστον μέχρι τώρα σε όλους τους αγώνες του ελληνικού έθνους. Είπατε για την Εκκλησία ότι έβγαλε αυτό το χαρτί. Δεν είμαι κατά της Εκκλησίας, μην παρεξηγηθώ. Αν σήμερα ήταν ο μακαριστός Χριστόδουλος, θα ήταν σε αυτό το βιβλίο, θα είχε αρκεστεί μόνο σε αυτό το βιβλίο, ή θα είχε ξεσηκώσει όλο τον ελληνικό λαό και καθημερινά θα είμαστε στα πεζοδρόμια και στις πλατείες. Θέλω να πω ότι η Εκκλησία, η Αρχιεπισκοπή, η αρχηγοί της Εκκλησίας δεν είναι στο ύψος των περιστάσεων για μένα. Έτσι εκτιμώ. Πρέπει δηλαδή να αναλάβουν δράσεις. Τι έγινε που βγάλαμε το βιβλίο? Τι έγινε που εγώ θα το πω στο διπλανό μου? Κερδίζω κάτι, κατορθώνω κάτι? Όχι. Πρέπει δηλαδή, κάποιος να πάρει το λάμβαρο και να μπει μπροστά και εμείς θα ακολουθήσουμε. Αλλιώς δεν γίνεται. Συγγνώμη έτσι με τον τόνο που τα είπα, αλλά ξέρετε αγανακτισμένα και πολύ έτσι θυμωμένος είμαι αυτή την ιστορία. Λοιπόν, εύχομαι δηλαδή να μην μας πάνε εκεί που θέλω να μας πάνε αυτά τα μεγάλα λόμπι. Ακούστε λίγο. Ευχαριστώ πολύ. Με έχουν προβληματίσει και εμένα αυτά που λέτε. Δεν το συζητάω. Και γι' αυτό και κάνω αυτό. Θα μπορούσα κι εγώ. Έχω παρατηρήσει το γραφείο σήμερα και μέρα, χτυπάει τη τηλέφωνο όλη την ώρα εδώ στον άλλον και έχω φτάσει στην Καβάλα και θα γυρίσω το βράδυ να είμαι πάλι πίσω στο Τρίκαλα. Λοιπόν, ο καθένας κάνει μια θυσία και ό,τι μπορεί. Ό,τι μπορεί και ό,τι έχει να προσφέρει. Εντάξει. Ο Θεός επιτρέπει οι ηγέτες κατά την πνευματική μας κατάσταση. Ήταν κάποτε, λέει, ένας μοναχός, δεν θυμάμαι τι ήταν, και γκρίνησε και έλεγε, καλά, λέει, τι δεσπότης είναι αυτός που μας έδωσες, λέει, τι πράγματα είναι αυτά. Και εμφανίστηκε άγγελος και λέει, συγγνώμη, λέει, τι να κάνω, λέει, για εσάς, λέει, πολύ καλός είναι, ας πούμε. Και επειδή και λέτε και το ζήτημα του ηγέτη, εντάξει, στην Επανάσταση του 21 υπήρχε ηγέτης? Δεν υπήρχε. Θυμάστε ότι της φιλικής εταιρείας είχαν φτιάξει έναν, με έλεγαν η αόρατη αρχή. Δεν υπήρχε κανένας, γιατί κανείς δεν ήθελε να αναλάβει. Αλλά όμως, τι ήταν αυτό που σήκωσε και απελευθερώθηκαν οι Έλληνες? Ήταν ο πόθος του καθενός. Καταλάβατε. Και μετά, αφού ξύπνησε ο λαός, ξυπνήσαν και οι ηγέτες. Οι κοτζαμπάσιδες που στην αρχή, μια χαρά τα έχουμε με τους Τούρκους, δεν σηκωθούμε, θυσίασαν τα παιδιά τους, παρατήσαν τις περιουσίες τους. Το αγώ ελέγχει ξυπνάει τον αγωγιάτη. Εγώ, εδώ πια που έχουμε φτάσει, άμα θα κάνεις μια κουβέντα με άλλους που είναι από πάνω, θα πούν μωρέ, αφού δεν ενδιαφέρει το Έλληνας, τι να κάνω τώρα, να κάτσω εγώ να χαλάσω τέτοιο, υπάρχει αδιαφορία, δεν νοιάζεται, δεν κάνω, κάθεται εκεί πέρα, βλέπει τηλεόραση. Άρα λοιπόν είναι πολύ βασικό και γι' αυτό το κάνουμε αυτό εδώ. Πρώτα απ' όλα να κινητοποιηθούμε εμείς, να αλλάξουμε εμείς.
Μόλις αλλάξουμε εμείς και πούμε έστω ότι παιδιά, ως εδώ εγώ δεν μπορώ άλλο, θα φανούν και εδώ όλα τα υπόλοιπα. Στην Αθηνά και χείρα εκείνη. Και ο Θεός θα επέμβει. Αυτή τη στιγμή το κάνουμε αυτό γιατί θέλουμε να δείξει ο καθένας την προσωπική του κατάσταση. Να πούμε, εγώ δεν συμφώνησα. Και με τα Σκόπια, όντως, φάγαμε δακρυγόνα, πικραθήκαμε, κάναμε. Όμως, εμείς δεν συμφωνήσαμε. Θυμάστε, είχαμε κάνει και εκδήλωση εκεί στο Βελίδιο. Μετά έρχεσαι ο κορονοϊός και δεν προχωρήσαμε. Και τώρα βλέπετε ότι αυτό το πράγμα από μόνο του δεν προχωράει. Και αργά ή γρήγορα θα βγουν και στην αλήθεια. Και πρόσωπα και ονόματα και ποσά που δόθηκαν. Μην ανησυχείτε. Το ζήτημα είναι εμείς να μην ψάχνουμε σε άλοθη. Πρώτα απ' όλα, εγώ από μόνος μου τι μπορώ να κάνω σαν πολίτης, σαν πιστός. Τα υπόλοιπα όλα θα έρθουν. Εγώ θα σας μεταφέρω υψηλόβαθμους που έλεγε, παιδιά, φωνάξτε εσείς, γιατί εγώ, άμα δεν φωνάξετε εσείς, δεν θα έχω τρόπο και λόγο να κινηθώ. Χάρη σε εσάς μετά θα μπορώ να κινηθώ κι εγώ. Ας ξεκινήσουμε ως απλοί πολίτες να κάνουμε το καθήκον μας, να κάνουμε αυτά που πρέπει και θα βοηθούν και τα άλλα. Αυτό θέλω να σας πω. Γιατί αν περιμένουμε πότε θα κατέβει ο ηγέτης, εγώ θα σας πω το εξής. Έστω ότι ο Θεός ο καλός μας έστειλε αύριο τον Καποδίστη. Τι καλύτερος ηγέτης. Εντάξει. Λοιπόν, ο Καποδίστης ήταν φύση συναισθαλμένος. Πήγαινε στα σαλόνια και μίλαγε τελευταίος. Καθόταν εκεί και άκουγε. Πού να τον βγάλει τον Καποδίστη σε τηλεπαράθυρο, τον φάει λάθη με Γεωργιάδης. Θα τον ψηφίσαμε. Δεν θα τον ψηφίζουμε. Θα λέγαμε τι είναι αυτός, δεν μιλάει, δεν κάνει, που είναι χαμένος. Άρα, πρώτα να αλλάξουμε εμείς οι πολίτες και θα μας δώσει ο Θεός. Η Αγία Σοφία της Κλεισούρας έλεγε: αν οι Έλληνες κρατηθούν στην πίστη τους, λίγα θα πάθουν. Αν όχι, όλοι οι δαίμονες θα πέσουν στην Ελλάδα. Εκεί είμαστε. Να κρατηθούμε στην πίστη μας. Μακάρι να έρθει και ο Χριστόδουλος. Και που ξέρετε, μπορεί να έρθει. Αλλά πρώτα απ' όλα να βάλουμε εμείς μετά, να αλλάξουμε εμείς. Γι' αυτό τον κάνουμε αυτόν τον αγώνα. Και γιατί, αν αργότερα μου πούν τα παιδιά μου, ρε πατέρα, δικηγόρος ήσουν, εσύ τι έκανες, να πω παιδάκι μου, εντάξει, αυτό ήξερα, αυτό μπορούσα, αυτό έκανα. Καταλάβατε. Να αναλογιστεί ο καθένας πώς μπορείς να βοηθήσει, τι να κάνει και να το κάνουμε. Ναι. Ναι, πάρτε, ναι. Γεια σου, Πατήρ Μανώλη. Λοιπόν, και οι Ισραηλίτες, να θυμηθούμε, ο εκλεκτός λαός του Θεού, το δημιούργημα του Θεού, τι έκαναν. Ήταν λαός κακόπιστος, άπιστος. Ήταν τη μία μέρα φως, την άλλη μέρα σκοτάδι. Ήρθε ο αρχηγός και τον σταύρωσαν. Και αναμένουν τον Μεσσία ακόμα. Και θα τον προβάλλουν τον Μεσσία, όπως ξέρουμε όλοι. Και θα τον προσκυνήσουν, τον ψευδομεσσία. Λοιπόν, πολύ ωραία τοποθετηθήκατε στο θέμα, ότι εμείς λοιπόν δεν έχουμε αυτόν τον αρχηγό που όλοι οραματιζόμαστε, γιατί δεν έχουμε τη διάθεση να βγούμε εμείς μπροστά στον αγώνα. Ο απλός ο πιστός, ο απλός ο κληρικός, ο καθένας από εμάς, που είμαστε η Εκκλησία. Μην το ξεχνάμε. Εμείς είμαστε η Εκκλησία. Και πολλές φορές προβληματίζουμε πάνω σε όλα αυτά τα θέματα που έρχονται και εμείς. Έχουμε ευθύνη απέναντι στον Θεό, έχουμε πόσες ψυχές κουβαλάμε πάνω στο πετραχύλι μας. Και λέω, εμείς πόση προσευχή έχουμε κάνει για όλα αυτά τα θέματα. Πιο πολλές ώρες αναλυσκόμεθα στο να βλέπουμε τι ανεβάζει ο καθένας στο διαδίκτυο, το να πατάμε like ή dislike σε όλα αυτά. Και προσωπικά εμείς τι κάναμε, ποια ήταν η θυσία η δική μας. Πέρα από το να βγούμε στον δρόμο, να διαμαρτυρηθούμε, πέρα από αυτό, το βασικότερο είναι να γονατίσουμε και να προσευχηθούμε στον καλό μας Θεό, στον Πανάγαθο Κύριό μας, να φωτίσει τους νυν ηγέτες που έχουμε και τους πολιτικούς και τους θρησκευτικούς να παίρνουν τις ορθές αποφάσεις για να μην μαζευόμαστε εμείς σαν σήμερα και να προβληματιζόμαστε και να συζητάμε αυτά που πριν μερικά χρόνια ήταν τα αυτονόητα. Και πλέον τείνουν να γίνουν ένας ένομος παραλογισμός. Ήθελα να πω και κάτι για το θέμα το ψηφιακό που
και με τις ταυτότητες και με την κάρτα του πολίτη, ήδη εμάς ως Εκκλησία το κάνουμε σαν δημόσια καταγγελία αυτό. Στην τράπεζα με την οποία συνεργαζόμαστε, μας είπαν ότι πλέον δεν μπορείτε να καταθέτετε χρήματα μετρητά, ούτε να κάνετε αναλήψεις μετρητών. Θα πρέπει να βγάλετε κάρτα. Και του κερί με κάρτα. Θα πρέπει να βγάλετε κάρτα ως νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Αυτό πρωτοφανές για εκκλησία, για ένα εκκλησιαστικό θεσμό. Μολονότι δεν έχει ψηφιστεί κάτι τέτοιο. Ήδη δηλαδή όλα τρέχουν με γοργούς ρυθμούς. Γι' αυτό χρειάζεται πολύ προσευχή και πίστη στον Θεό και να είμαστε βέβαιοι ότι όλα ο Θεός μπορεί να τα ανατρέψει εν μια νυχτή, όλα αυτά που φαίνονται σήμερα δυνατά και αδύνατα να ανατραπούν. Αν επιτρέπετε λίγο να μιλήσετε ένα λεπτάκι λίγο να σας πω κάτι. Στον Καναδά, θυμάστε που είχε γίνει αυτή η επανάσταση εκεί κατά της υποχρεωτικότητας του εμβολιασμού, με τους φορτηγατζίδες κτλ. Που είχε φοβηθεί ο Τριτό, ο νόμος κινδύνευε, κλείστηκε εκεί πέρα, κατέφυγε κάποιος να καταφύγει κτλ. Πώς την αντιμετώπισαν εκεί αυτή την επανάσταση, θυμάστε? Τους ακύρωσαν τις κάρτες. Ο Καναδάς έχει μια κουλτούρα πλαστικού χρήματος, γιατί πίνουν αυτή τη Σαββατοκύριακα και τους κλέβαν τα λεφτά κτλ. Και σου λέει: δέχτε την κάρτα μου και δεν κινδυνεύει. Και να όμως που μόλις είπαν ποιοι είναι εδώ, ποιοι αντιστέκονται, αυτοί είναι κόψιμοι τις κάρτες. Και αυτοί μείναν μετά, δεν είχαν τη βενζίνη. Καταλάβατε. Όταν καταργώ τα μετρητά και παίρνω την κάρτα, στην ουσία αφήνω την περιουσία μου, γιατί είναι κινητή περιουσία τα μετρητά. Έτσι δεν είναι? Και παίρνω τα μετρητά, τα βάζω κάτω από το μαξιλάρι, τα δανείζω, τα χαρίζω, ό,τι θέλω να κάνω. Τα καίω. Και τι κάνω? Καταργώ την κινητή μου περιουσία και αναλαμβάνω μια υπηρεσία από την τράπεζα. Μια υπηρεσία επαμοιβή, μια υπηρεσία με αστερίσκους. Καταλάβατε? Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Αλλά στην ουσία αυτό είναι. Γιατί στο τέλος του μήνα, αν εγώ έχω χρήματα στην άκρη, μέχρι τώρα, μπορούσα να πω τι θα κάνω, θα πληρώσω τη δόση της τράπεζας, έχω και τον αδερφό μου που έχει ανάγκη από μια εγχείρηση. Όχι, αδερφέ, πάρε τα χρήματα εσύ. Δεν πειράζει, χρωστάω. Τώρα όμως, άμα δεν υπάρχουν μετρητά, με μια πάγια εντολή, η τράπεζα θα πάρει τα λεφτά, τη δόση. Και τον αδερφό μου, εγώ θα τον αφήσω έτσι. Άρα λοιπόν, εκείνη την ώρα δεν ακυρώνω την ελευθερία της συμβούλησής μου. Δεν ακυρώνω. Θα ήθελα λίγο, επειδή με συγχωρείτε, κάποια στιγμή πρέπει να φύγω, έχω και δρόμο να γυρίσω τρει καλά απόψε, αυτή τη σύζυγο άρρωστη θα γκρινιάζει. Λοιπόν, κάτι σημαντικό πρέπει να ξέρετε, έχουμε ήδη δει ότι αυτοί που έχουν πάρει τις κάρτες της καινούργιας της ταυτότητας, οι κάρτες αυτές σκανάρονται ακόμη και με ένα κινητό τηλέφωνο. Δηλαδή, κατεβάστε ένα πάρα πολλά application, λέγονται NFC Reader. Εντάξει, κατεβάστε το στο κινητό σας και αν έχετε ένα δικό σας που έχει πάρει την ταυτότητά του, σκανάρετε με το κινητό, δηλαδή κουμπίστε το κινητό απάνω και τη σκανάρετε. Θα διαβάσετε τα στοιχεία της κάρτας. Εννοείται ότι ένας hacker θα μπορεί να κάνει πολύ περισσότερα πράγματα. Εντάξει. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι η ίδια τεχνολογία με τις κάρτες RFID των τραπεζών. Και εδώ, αυτό δεν σας το είπα, υπάρχει μια απόφαση της Αρχής Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων, η 48 του 18, η οποία φυσικά ποιος να σας την πει, η οποία τι λέει? Λέει ότι το σύστημα αυτό των RFID καρτών, όπως είναι εκτός από τις τραπεζικές και των ταυτοτήτων, είναι ανασφαλές. Και γι' αυτό έχει δικαίωμα ο πολίτης ή να ζητήσει η κάρτα του να μην είναι RFID ή, αν είναι, να είναι περιγραφοποιημένο. Και πραγματικά μπορείτε να πάτε και να πείτε: κοιτάξτε, εγώ δεν θέλω RFID στην ταυτότητά μου. Γιατί υπάρχει ο άλλος με ένα σκάνερ και μπορεί να είναι, άμα είναι δυνατό το σκάνερ, να αρχίσει να αναχρώνει τις κάρτες σας. Και γι' αυτό και πάρα πολλοί τις βάζουν σε ειδικά πορτοφόλια, RFID κτλ. Φανταστείτε τώρα να έχεις πρόσβαση στην ταυτότητα του άλλου. Τι μπορείς να κάνεις?
Να είσαι εσύ εδώ, ορίστε. Συγγνώμη, στα διαβατήρια υφίσταται αυτό το πράγμα το ίδιο πάλι, είναι RFID. Στα διαβατήρια, ναι. Το ίδιο είναι και υπάρχει παράδειγμα, έγινε στην ελβετική τηλεόραση, hacker, μπήκε μέσα στο διαβατήριο και τι όλα. Hacker είναι, έγραψε Elvis Presley. Και ταξίδευε ως Elvis Presley στην Ευρώπη. Το τραγικό είναι ότι άμα κλέψει εμένα τα στοιχεία ένας hacker στην Ταϊλάνδη, μπορεί αυτός να κάνει μύριγες όσες παράνομες πράξεις στο Περού, στην Αμερική, σε αυτά, και εγώ να είμαι νούμερο ένα καταζητούμενος, και εγώ να μην ξέρω, να είμαι εδώ πέρα, να μην ξέρω τίποτα. Καταλάβατε. Και είναι τόσο ανασφαλές. Σας λέω, κατεβάστε NFC reader και πες, ρε φίλε, ναι, έχεις πήρες ταυτότητα, ναι, επιτρέπεται. Και τις κάνατε. Θα βγάλετε τα στοιχεία. Και σας λέω ότι, εντάξει, υποτίθεται ότι εσύ έχεις πρόσβαση στην πρώτη στρώση, ας πούμε, δεδομένων. Ένας που είναι πιο καλός hacker. Υπάρχουν, αν αναζητήσετε στο ίντερνετ, υπήρχε άλλος ο οποίος χρησιμοποιούσε κλειδί, είχε μηχάνημα, σκανάριζε την πιστωτική του άλλου και εν συνεχεία περνούσε και έφτιαχνε, κλωνοποιούσε την πιστωτική σε ένα κλειδί ξενοδοχείο. Και πήγαινε με το κλειδί ξενοδοχείο και ψώνιζε στη φασκοντάδικα και έκανε αγορές. Μιλάμε για τέτοιο σύστημα. Και βέβαια ο Άγιος Παΐσιος τα είχε πει ότι λέει θα κυκλοφορήσει αυτό το σύστημα και μετά θα πούν «Α, ξέρεις, επειδή αυτή η κάρτα δεν είναι και τόσο ασφαλής, αλλά να πάμε στο πιο ασφαλές, στο πιο καλό». Και πραγματικά μου κάνει εντύπωση τι αιμονή έχουν με το τσιπάκι. Είναι πολύ ξεπερασμένο σύστημα. Έτσι δεν είναι. Δηλαδή θα μπορούσε κάλλιστα να λειτουργούν με βιομετρικά. Με την αναγνώριση προσώπου. Που είναι η μοναδικότητα. Έτσι με έχει ο Θεός, είναι ένας μοναδικός. Όχι όμως, έχουν αιμονή, θέλουν τσιπάκι. Ώστε μετά αυτό το τσιπάκι από την κάρτα, αυτό είναι το modus operandi. Τώρα μπορεί να πούν πολλά, μπορεί να πούν συνωμοσιολόγο, αυτή είναι η πρόβλεψή μου. Ας αποδειχθώ, μακάρι να αποδειχθώ ότι κάνω λάθος. Και αν μάλιστα βάλετε σε δυνατό φακό ακουμπήστε την ταυτότητα, θα δείτε και από το τσιπάκι, κανονικότητα. Με την κεραία του. Αυτά για τον κύριο Πρωθυπουργό που έλεγε ότι δεν θα έχει τσιπάκι πάνω και διαβεβαίωνε. Και έλεγε ότι είστε ψεκασμένοι εσείς που λέτε ότι δεν έχει τσιπάκι. Είναι ανιχνεύσιμο και οπτικά πάνω σε ένα δυνατό φακό, να το κουμπίσετε, προσοχή με τη λιώση που κάνει και ζημιά. Λοιπόν, σε ένα φακό LED από κινητό, αρκεί δηλαδή, μπορείτε να δείτε το τσιπάκι με την κεραία, και ανιχνεύσιμο με ένα NFC reader απλό από ένα κινητό. Θέλω να προσθέσω πάνω σε αυτό που είπε μόλις ο ομιλητής μας. Μην νομίζετε ότι αυτοί οι hacker λεγόμενοι είναι κάτι σπάνιο. Εγώ, μιας και έχουμε σήμερα παρόντες και ευχαριστούμε πολύ τον πρώτο και τον αντιπρόεδρο του Συλλόγου Πολυτέχνων Σερών, εγώ μέσα στο Σύλλογο Πολυτέχνων Σερών, πόσα να αριθμούμε, 50, 60, 70 οικογένειες. Εγώ γνωρίζω 4 hacker που μπορούν να κάνουν όλα αυτά που είπε ο ομιλητής μας τώρα μόλις. 4 μέσα στο Σύλλογο Πολυτέχνων Σερών. Πόσοι είμαστε στο Σύλλογο Πολυτέχνων Σερών? 4 στους 1000. Τους ξέρω εγώ. Και δεν ξέρω και τους 1000. Δεν είναι κάτι σπάνιο δηλαδή αυτός ο hacker που μπορεί να κάνει όλα αυτά που μόλις ακούσατε να περιγράφονται. Είναι κάτι πάρα πολύ κοινό. Σήμερα κιόλας μου είπαν για παράδειγμα ότι έσπασαν το Viber. Κακοποιεί εδώ. Και ένας μπήκε μέσα στο Viber, έκανε κλίση φαινόμενος ότι είναι ο πατέρας του θύματος, του λέει: δώσ' μου τους κωδικούς από την τράπεζα, έδωσε τους κωδικούς και τους 20 όλα τα λεφτά. Και ο άλλος νόμιζε ότι μιλούσε με τον πατέρα του στο Viber. Πολύ προσοχή. Αυτά, ναι. Είπατε προηγουμένως για τα στοιχεία. Και ότι απέδωσαν. Ήταν κάποιοι εσείς. Πολλοί των όσων βρισκόμαστε εδώ, ήμασταν στα περισσότερα, σχεδόν σε όλα. Και εγώ. Ναι, εγώ ξεπικά σε όλα και εγώ τους γνωρίζω εδώ. Και μάλιστα πέτωσα σε τέτοιο βαθμό που, όπως γνωρίζουμε, έχει συσταθεί μια διαθεματική επιτροπή για τα βιβλία που θα αλλάξουν αφεντέρων των πλευρών, έτσι, μεταξύ των Σκοπίων και της δικής μας. Μέσα σε αυτή είναι και μια καθηγήτρια πανεπιστημίου της πρόεδρου μας. Της προάλλης διάβαζα ένα άρθρο της, το οποίο διώσει ο κ. Δέντες προς τον εξωτερικό. Και δεν είναι δυνατόν να προχωρήσουμε σε περαιτέρω δράσεις και αλλοιώσεις και διορθώσεις, λόγω του
και συμφωνώ. Γιατί να μην γίνει κάτι αντίστοιχο στην περίπτωσή μας, να κερδίσουμε χρόνο, ο χρόνος φέρνει πολλά και δείχνει πολλά αλλάζουν. Και νομίζω είναι υποχρέωσή μας. Διότι δεν μπορούμε να βλέπουμε μοιρολατρικά τα πάντα να πρέπει να αξιώνει, η δράση. Αυτή είναι η αντίδραση, η ελληνική αντίδραση. Ειρηνικά. Να συμπληρώσω. Ορίστε, ναι. Όχι, εμείς θα πάμε. Ναι. Να συμπληρώσω ότι έχουμε και μια πρόσφατη ανακοίνωση. Να διαμαρτυρηθούμε, διότι δεν έχουμε τίποτε άλλο να κάνουμε. Τι είναι το τελευταίο μας χαρτί. Θέλει μεγάλη αλληλεγγύη αυτό που γίνεται. Όσον αφορά την άξια της νομοθεσία. Αυτά τα παιδιά θα βγουν στο σπίτι μας. Θα γίνουν φίλοι των παιδιών μας. Ίσως στην αυλή μας. Έχουμε ιερά υποχρέωση απέναντι. Την καταστροφή πρώτα πρέπει να φτάσουμε. Εντάξει, εννοείται έχει δίκιο η κυρία. Εγώ απλά να συμπληρώσω ότι υπάρχει και ένα κείμενο, το οποίο το υπογράφουν οι μοναστήρια της Πολάκη από το Άγιο Όρος κτλ. Το οποίο λέει ότι καλούμε τους πολίτες να μην προτρέξουν. Δηλαδή, και να αφήσουμε, έχει μέσα και επιχειρηματολογία και νομική, έχει και επιστημονική κτλ. Αυτό αφορά τις ταυτότητες. Βέβαια, θα βγουν και αντίστοιχα κείμενα, έχουν ήδη βγει και για το ζήτημα της τεχνοθεσίας. Είναι βασικά κείμενα στα οποία τουλάχιστον αυτό που είπε και η κυρία, εμείς να αντιδράσουμε και να μην πάμε και πρώτοι κιόλας, να μην βιαστούμε. Εντάξει, δεν το συζητάμε. Ναι, ο κύριος. Απλά να πω, στην αρχή θα σας αρεστήσω κάποιους, αλλά μετά θα το διορθώσω, ας το πούμε. Ας μην τρέφουμε αυταπάτες. Ό,τι νόμο θέλουν να περάσουν, θα τον περάσουν. Γιατί η Αποκάλυψη λέει για τον Αντίχριστο και τα τσιράκια του, λέει και δόθη αυτό πόλεμο ποιήσει μετά των Αγίων και νικήσει αυτούς. Αλλά λέει με πόλεμο θα μας νικήσει. Θα πολεμήσουμε. Θα μας νικήσει, αλλά εμείς θα πολεμήσουμε. Πρέπει να πολεμήσουμε. Με οποιονδήποτε τρόπο. Με την προσευχή που είπε ο Πάτερ, με οποιονδήποτε τρόπο. Να αγωνιστούμε, με συλλαγητήρια, με οτιδήποτε. Θα μας τα περάσουν αυτά. Δεν υπάρχει περίπτωση και όλοι μέσα μας το ξέρουμε βαθιά ότι θα τα περάσουν αυτά. Εντάξει, αλλά άμα πολεμήσουμε καλά, μπορεί και κάτι να καταφέρουμε. Απλά θα το καθυστερήσουμε λίγο παραπάνω. Αυτό μόνο. Αν επιτρέπετε να συνεισφέρω καλοπροαίρετα ένα επιχείρημα που δεν το άκουσα γι' αυτό και είναι πολύ καλό νομίζω. Πριν ένα χρόνο το είδα στο διαδίκτυο. Δικηγόρος από τις ΗΠΑ προσέφηκε κατά της κυβέρνησης με αγωγή, ζητώντας αποζημίωση ποσού, γιατί έκανε νόμο και αναγκάστηκε να μεγαλώσει σε οικογένεια 2 ανδρών. Ναι. Εντάξει, σας λέω, υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις. Το ζήτημα είναι όμως κάθε φορά είναι η συγκυρία. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, μολονότι είναι πρόεδρος δημοκρατικός, με Biden και κάνουν μάτια η δημοκρατική, η σύνθεση του ανωτάτου Ομοσπονδιακού Δικαστηρίου είναι σύνθεση που έχει φτιάξει ο Τραμπ και είναι συντηρητική. Οπότε λοιπόν, γι' αυτό έχει πολύ μεγάλο ρόλο όταν πεθαίνει κάποιος επειδή είναι ισόβη με ποιον θα αντικατασταθεί, γιατί μπορεί η κυβέρνηση να είναι δημοκρατική, αλλά όμως εδώ υπήρχε θέση από το δικαστήριο η οποία ήταν από τους Ρεπουμπλικάνους. Πάει λέγοντας. Λοιπόν, δεν ξέρω, ίσως να είναι ένα βήμα καλύτερο σε σχέση με το δικό μας, όπου η ηγεσία του ανωτάτου δικαστηρίου ορίζεται κάθε φορά από την κυβερνητική πλειοψηφία. Εκεί δεν μπορείς να, δηλαδή την ορίζεις μια φορά, ορίζεις δικαστές, δεν μπορείς να ελέγξεις το σύνολο της σύνθεσης. Αλλά αυτό όμως είναι κάτι που θα πρέπει να μας προβληματίσει. Γίνονται αγώνες και γίνονται προσπάθειες και γι' αυτό και στα άρθρα σας μίλησε για τα δικαστήρια. Αλλά δεν θέλω να έχουμε αυταπάτες ότι αυτό είναι κάτι το οποίο θα λυθεί απλά και μόνο γιατί θα προσφύγουμε κάποιοι δικηγόροι και θα πούνε οι δικαστές, πιστήκαμε, ωραία, τελειώσαμε. Εντάξει, εμείς το κάνουμε αυτό, από εκεί και πέρα βλέπουμε ότι υπάρχουν και μειοψηφίες, βλέπουμε ότι υπάρχουν διαφωνίες, ακόμη και στους δικαστές. Είναι μία μάχη, μία αναταραχή που είναι διαρκής. Ναι, κύριος. Εγώ ήθελα να πω λίγο για την προχθεσινή συνάντηση Κασελάκη και Ιερώνυμου. Θυμόμαστε όλοι που όταν το ρώτησε ο δημοσιογράφη είπε άσε και αυτό το καημένο. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, όταν συναντήθηκαν όμως, ο Ιερώνυμος δεν είπε ποια είναι η αλήθεια του Ευαγγελίου. Ο Χριστός μήπως ευλόγησε κανένα γάμο των φίλων. Είπε τίποτα. Ευλόγησε τον γάμο και κανάλι της Γαλιλαίας. Έτσι δεν είναι. Δεν είπε τίποτα. Σιωπή. Η σιωπή τι είναι, ενοχή. Όχι, κοιτάξτε. Δεν είναι έτσι. Όχι.
ακούστε με. Δεν είμαι τίποτα. Όταν... Να πω κάτι. Τι φοβάται. Είναι ισόβιος, είναι 80 χρονών. Πρέπει να φοβάται μόνο το Θεό, κανέναν άλλο. Λοιπόν, ακούστε, δεν είμαι εδώ ούτε για δικηγόρους, ούτε για εισαγγελέας. Είμαι εδώ για να... Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι όταν συναντώνται δύο θεσμοί, δηλαδή ο αρχηγός της Εξωματικής Αντιπολίτευσης και ο αρχηγός της Ελλαδικής Εκκλησίας, οφείλει να υπάρχει μια τάξη, οφείλουν να υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία να είναι έτσι όπως πρέπει. Το να αρχίσει κάποιος κήρυγμα και αφορισμούς, το δίκαιο θα χάσει. Άρα, ακούστε, δεν είναι σωστό να βάλουμε τώρα λαϊκό δικαστήριο, το έτσι έπρεπε να γίνει, έτσι είπαν και ο άλλος. Είδατε πώς ξεκίνησα την ομιλία και είπα ότι όλοι έχουμε τα πάθη μας. Όλοι. Και παλεύουμε αυτά και από αυτά, από την πάλη και τον αγώνα που δίνουμε, θα καθούμε και θα σωθούμε. Απλά θέλει μεγάλη προσοχή να μην φτάσουμε, επειδή δεν τα πάμε και πολύ καλά με το πάθο μας, να βγαίνουμε και να λέμε: ωραία, έλα να το νομιμοποιήσουμε και να το σώσουμε. Εκεί είναι το πρόβλημα. Εντάξει. Όλοι κάνουν έναν αγώνα τους, δεν θα τον διώξεις, δεν θα τον αφορήσεις, αλλά όμως θα του πεις ότι αδελφέ δεν είμαι και υποχρεωμένος να αποκτήσω το πάθος σου. Έτσι δεν είναι. Ούτε να καθίσω και να θυσιάσω δικαιώματα άλλων ανθρώπων χάρη του δικού σου του πάθους. Αυτό. Ναι. Κύριε Θανάσουλα, ευχαριστούμε πολύ έτσι, για την ομιλία σας. Ο Θεός έτσι να σας ευλογεί και να μας στηρίζετε και εμάς. Εγώ θέλω λίγο να ρωτήσω κάτι στο διατάφτα. Εάν χάσω την ταυτότητά μου, αν το παιδί μου πρέπει να βγάλει ταυτότητα, αν ένα συνταξιούχος αποστρατεύεται και πρέπει να βγάλει ταυτότητα, τι κάνουμε? Λοιπόν, με παίρνουν πάρα πολύ τηλέφωνο για το θέμα αυτό. Εντάξει. Είναι κατά περίπτωση και ανάλογα με τις συνθήκες που είναι για τον καθένα. Δεν μπορώ να βγω δημοσίως και να παροτρύνω τον άλλον ή να δώσω. Ο καθένας έχει διαφορετικές ανάγκες, διαφορετικές κόκκινες γραμμές και διαφορετικά κάτι. Εντάξει, αν είναι κάποιος ο οποίος. Εντάξει, δεν θέλω, γιατί είναι ζήτημα που αφορά προσωπικά τον καθένα. Το να καθίσω και να βγάλω οδηγίες χρήσεως δεν είναι σωστό. Ούτε σόφρον, ούτε σωστό είναι για να γίνεται και να το έχει ο άλλος έτσι. Βγήκα κάποια στιγμή, μίλησα δημοσίως και είπα ότι όσοι θέλετε να ταξιδέψετε και έχετε παλαιά ταυτότητα, έχετε δικαίωμα να βγάλετε διαβατήριο. Αναφέρθηκα στη συγκεκριμένη την απόφαση, την επικαλούνται και οι πληροφορίες που έχω ότι με τη συντριπτική πλειοψηφία των αστυνομικών τμήματων δίνει την διαβατήριο. Από εκεί και πέρα, να βγάλω να κάνω οδηγία, τι να σας πω τώρα. Έχω ακούσει ότι ο άλλος λέει ότι ξέρεις κάτι, ναι, να πάει εκδρομή το παιδί μου τριήμερο στο εξωτερικό, ξέρω εγώ, εντάξει, και κρίμα είναι άστο να βγάλει ταυτότητα ή τι άλλο μπορώ να κάνω για να πάει και την εκδρομή. Και έχω και περίπτωση που ο άλλος έχει ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα υγείας και τον εκβιάζουν και του λένε: κοίταξε, δεν βγάλει ταυτότητα γιατί αλλιώς δεν παίρνεις. Δεν μπορώ να βγω να το κάνω. Εντάξει, το καταλαβαίνετε αυτό. Εντάξει. Υπάρχει λύση όμως. Ορίστε. Υπάρχει λύση άμα χάσετε ένα παιδί την ταυτότητα, να μην πάρει την καινούργια ταυτότητα. Ναι, πια. Όχι, ρωτάω, υπάρχει λύση, λέω. Εντάξει, ανάλογα με τις περιπτώσεις. Δυστυχώς σε πάρα πολλές περιπτώσεις δεν έχεις πολλές λύσεις. Αλλά σας λέω, δεν θα ήθελα δημοσίως έτσι και με καταγραφή βίντεο να πω περισσότερα πράγματα. Το καταλαβαίνετε. Εντάξει. Ναι, τελευταίο όμως αν γίνεται, γιατί θα φτάσω μία η ώρα στην αρχή τώρα. Είναι 8, τουλάχιστον μία. Ναι. Μιας αναπλήρωσης ενός πάντως δεν στερεί τον άνθρωπο από το δικαίωμα της μετάλλειας, διότι όταν αυτό το σε ποια απόφαση αναφέρεστε? Σε ποια απόφαση αναφέρεστε? Μια απόφαση. Η διαρκής την τελευταία φορά δεν πήρε κάποια θέση. Δεν είναι αυτό κάτι. Δεν είναι αυτό υπόψη μου. Με συγχωρείτε. Αλλά γιατί εγώ τουλάχιστον από ιεράρχες που έχω γνωρίσει και που έχω δει, δεν έχω υπόψη μου κάποια που να πήρε νομική μόνο θέση. Δηλαδή έχω τουλάχιστον από ιεράρχες. Ναι, μάλλον. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι υπάρχει και μια πνευματική διάσταση του προβλήματος, η οποία δεν έχει είναι δηλαδή σαν αυτό που έγινε με τον Πάπα, όπου όταν ψηφίστηκε το αλάθητο, ο καθολικός δεν χάνει το δικαίωμα, δεν μπορεί να μετανοήσει, διότι θεωρεί ότι οτιδήποτε λέει ο Πάπας είναι δεδομένο, είναι θέσπατο. Το να θεωρηθεί ότι βγάζει το δικαίωμα
Λοιπόν, σε αυτό το ζήτημα, σας είπα και πάλι, διάβασα τη γνωμοδότηση που έχει το επίσημο όργανο που είναι η Εκκλησία. Από εκεί και πέρα για το πνευματικό, έχω δει ότι έχουν τοποθετηθεί πάρα πολλοί ιεράρχες, οι οποίοι παίρνουν θέση. Αλλά επαναλαμβάνω και πάλι, και τίποτα να μην υπήρχε, και καμία τοποθέτηση να μην υπάρχει ο λόγος, με λάμδα κεφαλαίο. Εντάξει, υπάρχουν οι πατέρες της Εκκλησίας. Ο Άγιος Άρης ο Χρυσόστομος τι λέει? Λέει ότι είναι χειρότερο αμάρτημα και από το φόνο. Γιατί όταν φωνεύει στον έναν δεν χάνει την ψυχή του ο σκοτωμένος. Λοιπόν, τι άλλα θέλετε? Εγώ δεν μπορώ να αντιληφθώ και να φανταστώ ότι μπορεί να υπάρχει κάποιος ο οποίος θα τελειώσει τη Θεία Λειτουργία, θα επικαλεστεί τον Άγιο Ιωάννη του Χρυσόστομο και θα πει κάτι διαφορετικό από αυτά που έχει πει ο Άγιος Ιωάννης Χρυσόστομος. Εντάξει. Το να καλούμε διαρκώς και να λέμε, ξέρεις, όχι, θέλω επιβεβαίωση, θέλω επικαιροποίηση, δεν είναι μνημόνιο. Είναι ο λόγος με λάμδα κεφαλαίο. Είπαμε, η Εκκλησία είναι όπου είναι η αλήθεια. Με αλφα κεφαλαίο. Εντάξει. Δεν χρειάζομαστε να απολογούμαστε διαρκώς και να λέμε, ξέρεις τι λέει και γιατί λέει κτλ. Ο λόγος θα μας κρίνει. Όλους. Η αλήθεια θα μας κρίνει. Απέναντι στην αλήθεια θα μετρηθούμε. Στην αλήθεια με αλφα κεφαλαίο, όχι την προσωπική αλήθεια του καθενός. Δεν με νοιάζει η προσωπική αλήθεια του καθενός. Όποιος και αν είναι, είτε είναι ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, είτε είναι ο βουλευτής, είτε είναι ο τάδε ακαδημαϊκός, είτε είναι οτιδήποτε. Με νοιάζει η αλήθεια. Με αλφα κεφαλαίο. Δεν είναι μόνο η αλήθεια, είναι και η μετάνοια. Όταν λοιπόν δεν κηρύσουμε τη μετάνοια, δεν έχει όλο το δικαίωμα στη μετάνοια εφόσον γίνεται η ανομία νόμιμη. Αυτό εννοώ. Κοιτάξτε. Και αυτό πρέπει να τονιστεί. Και ο αμαρτωλός έχει δικαιώματα να μετανοήσει και έχει και την δυνατότητα να μετανοήσει. Όταν λοιπόν του στερίζει ότι όταν μεγαλώσει με την ιδέα ότι αυτό είναι αποδεκτό, είναι νόμιμο κτλ., χάνει αυτή την αίσθηση ότι μπορεί να μετανοήσει, ότι θέλει να μετανοήσει. Ανοίγεται μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Ναι, το κατάλαβα την ιδέα. Είναι σαν εκείνο που έπιασε η αστυνομία 300 φορές κάτι κλέφτες και αρρήκτες, 300 οικογένειες είχαν καταστρέψει. Στην τελευταία φορά κάτι ηλικιωμένους του βασάνισε τους έκαναν, τους φέρθηκαν φρικτά. Και είπαν ότι 300 φορές τους έβγαλε έξω ο εισαγγελέας, ο απελευθέρωσης. 300 φορές. Αυτός δηλαδή δεν είχε καμία συναίσθηση ότι κάνει κάτι κακό, εφόσον 300 φορές τους αφήνανε ελεύθερους. Λοιπόν, η προσήλωσή μας. Αυτή τη λογική το λέω. Ναι. Ακούστε με λίγο. Θα σας το πω τώρα και να με συγχωρείτε, πραγματικά θα πρέπει τώρα να τελειώσουμε. Λοιπόν, δυστυχώς, σαν ελληνικός λαός, δεν ικανοποιούμαστε αν δεν ακούσουμε από την τηλεόραση να επικυρώνει την άποψή μας. Όλα αυτά τα χρόνια μας έχουν κάνει τέτοια πλήση κεφάλου. Θυμάστε κάποτε έλεγε το Μέγκα, αν δεν είναι στο Μέγκα δεν είναι είδηση. Εντάξει. Και δυστυχώς έτσι φτάσαμε. Άμα δεν δούμε στην τηλεόραση κάτι, δεν έχει συμβεί. Παιδιά, δεν είναι έτσι. Συγγνώμη λίγο το παιδιά, αλλά δεν είναι έτσι η κοινωνία. Εσείς μου λέτε για μετάνοια. Ξέρετε πόσα παιδιά που είναι προβληματικά, που ταλαιπωρήθηκαν, που μπλέξανε σε μύρια όσα κτλ. Σώζονται αυτή τη στιγμή σε άσημους και αφανείς ιερείς της Αθήνας. Καταλάβατε, εκεί μέσα είναι ο αγώνας. Εκεί είναι η μετάνοια, εκεί είναι η βοήθεια, εκεί είναι η Εκκλησία. Και μπορώ να σας πω ότι πάρα πολλές ανοησίες τις έχω ακούσει από κόσμο εντός εισαγωγικών υποτίθεται της Εκκλησίας και φοβερό, πατηρικό, αληθινό λόγο να τον έχουμε ακούσει από παιδιά τα οποία, εντάξει, έχουν εμπλέξει. Και το είδαμε από την άλλη τη μεριά αυτό το πράγμα. Άρα λοιπόν δεν με νοιάζει εμένα το αν θα κάνει ή δεν θα κάνει. Ξέρω ότι υπάρχουν ιερείς. Ξέρω ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θυσιάζονται, ότι το Άγιο Πνεύμα και ο Θεός ακόμα και τώρα κάνει θαυμαστές μεταστροφές. Όχι μόνο εδώ, και στην Ευρώπη. Εκεί που δεν περιμένουμε. Εκεί που δεν φανταζόμαστε. Μην χάνουμε την πίστη μας. Σας λέω, το αν στεναχωριέμαστε είναι ένας σταυρός. Από αυτόν τον σταυρό τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε υπομονή. Δεν θα αρχίσουμε να γκρινιάζουμε. Πού είσαι Θεέ, γιατί δεν κατεβαίνεις? Δεν γίνεται. Όχι να γκρινιάζουμε, να αγωνιστούμε. Ακριβώς. Το σιωπάνε εδώ και συνενήν είπατε πριν. Ακριβώς. Ναι, αλλά έτσι προσέξτε, σιωπή πάει. σας λέω τη σιωπή τη δική μας. Αυτό που με νοιάζει είναι η δική μου ευθύνη που θα κάνω. Δεν μπορώ εγώ να έχω σαν άλοθη το αν ο άλλος τα είπε καλά ή δεν τα είπε καλά ή τι έκανε. Σε αυτόν τον αγώνα αυτό που μετράει τα συλλαλητήρια πανελλαδικά κατά πρωτεύουσα νομού. Τελείωσε. Παιδιά, αυτά να γίνουν. Απλά μόνο. Αν γίνουν, θα θορυβηθούν πάρα πολύ. Ακριβώς. Ακριβώς. Αυτό το πράγμα. Και εμείς καθόμαστε έτσι. Και σε αυτό δεν είναι να περιμένουμε. Είπαμε, το αγώ ξυπνάει την αγωγή. Αυτό.
Λοιπόν, ελπίζω να μην σας στεναχώρησα. Συγγνώμη.